Όλα βγαλμένα μέσα από τη ζωή. Όλοι είμαστε ανήψια της Θείας Δίκης νούμερο 2. The Gavros Edition. Φοβερή θεία, ρε παιδί μου. Ό,τι έγινε δεν ξεγράφει. Έλα! Έλα, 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 έλα! Για πάμε! Για πάμε! Καλώς ήρθατε για το τσακαλό καταπληκτικό με τους κοροπημύρο καψούριδες! Έτσι είναι. Έτσι, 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 έτσι. Ρε, μέχρι τώρα να παίζανε, γκόλε δεν θα βάζανε αυτοί. Άλλος το λέει η Θεία Δίκη. Άλλος το λέει κάρμα. Άλλος το λέει ιδανικά. Άλλος το λέει το χαράμι βγαίνει σαλάμι, λέγαμε όταν ήμασταν πιτσιρικάδες. Μέχρι τώρα να παίζαν, δεν υπήρχε περίπτωση να βάλουν γκολ. Ρε, μέχρι τώρα σας λέω ξεκάθαρα. Λοιπόν, θα τα πούμε όλα, θα τα συζητήσουμε, ετοιμαστείτε γιατί σήμερα έχουμε πανηγύρι, φουλ ποταπά, κλαρίνα, τα πάντα όλα είμαστε έτοιμοι. Και βέβαια, δεν γίνεται τέτοια μέρα να μην έχουμε και καταπληκτικό δώρο. Η ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης για μία ακόμα φορά δίνει σε συνεργασία με τη μεγάλη LG, την κορυφαία LG, δίνει σήμερα μία 24 τηλεόραση. Τελευταία λέξη τεχνολογίας, ένα δώρο ούτε σε 10 εκπομπές, ούτε σε 10 μέρες, με τα μηνύματά σας μέσα στο 2ωρο, λιγότερο από 2 ώρες τώρα, 1 ώρα και 45 λεπτά. Το ξαναλέω, δίνουμε σήμερα μία καταπληκτική τηλεορασάρα. 24 τα καταπληκτικότερα χρώματα στην αγορά. Κάθεσαι και χαζεύεις. Κάθεσαι και χαζεύεις. Μιλάμε για χρώματα που δεν υπάρχουν πουθενά. Η LG που έχει τα κορυφαία πλυντήρια ρούχων στην αγορά, νούμερο 1 στις πωλήσεις στην Ελλάδα εδώ και πολλά χρόνια, γιατί συνδυάζει το κομψό σχεδιασμό και την υψηλή ποιότητα κατασκευής. Οι Ελληνίδες νοικοκυρές έχουν πάθει κοκομπλόκο. Ερωτεύτηκαν τα πλυντήρια ρούχων LG με την πρώτη ματιά. Κοιτούσαν έτσι τα ρούχα που γύριζαν, αυτό και τα λοιπά, και εδώ είναι, είμαι το πάθος σου, είμαι ο ερωτάς σου. Ζήτα από τον άντρα σου πλυντήριο LG. Και επειδή σήμερα δίνουμε τηλεόραση LG, μπορεί να καθίσετε να δείτε μέχρι και το πρόγραμμα στο πλυντήριο, δηλαδή να καθίσετε. Είναι τόσο ωραία τα χρώματα στην LG που κάθεστε και βλέπετε και στο πλυντήριο πρόγραμμα τηλεόρασης. Όπως γυρίζουν τα ρούχα, κάθεσαι και τα χαζεύεις. Αυτά από την ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης. Επίσης μην ξεχνάτε ότι σήμερα και σήμερα χορηγός πρώτης ώρας είναι τα Άρτος Ζαχαροπλαστεία Νικολαίδης με δύο καταστήματα στην Καρολή και Δημητρίου. Κορυφαία, κορυφαία τυροπιτοειδή, κορυφαία ψωμιά, κορυφαία γλυκά, κεράσματα, τούρτες και παγωτό άμα γουστάρετε. Εκεί στα δύο καταστήματα, στα Άρτος Ζαχαροπλαστεία Νικολαίδης, στην Καρολή και Δημητρίου στον Εύωσμο, αλλά και στο Λαγκαδά έναντι ο ΑΕΔ. Τι έγινε ρε παιδιά, πώς βγήκανε και από πάνω τώρα. Τι έγινε ρε παιδιά. Ρε, μέχρι σήμερα να παίζατε, γκολ δεν θα βάζατε. Έτσι πονάει πιο πολύ. Είμαστε όλοι ανήψια. Είναι η πιο φοβερή, η πιο γαμάτη θεία είναι αυτή. Το γαμάτι δεν βρίζει εκπομπή, ξέρετε, από το γάμο. Είναι η θεία που πηγαίνει σε όλους, δεν υπάρχει σε όλους τους γάμους μία θεία ρε παιδί μου. Η οποία συνήθως έχει πόδι Hans Peter Pringle. Έχει λίγο στραβά κανιά. Λίγο γαμψή μύτη Καρασαβίδης, λίγο αυτιά Νασιόπουλος Μπακατσιάς. Έχει λίγο δόντι, λίγο ο Γεωργίου δόντι. Έχει λίγο βλέμμα να πούμε τύπου Τρίφων Ιβάνοφ. Ξέρω εγώ, μαλλί, τι μαλλί να πούμε τώρα, περίεργο μαλλί. Ένα περίεργο μαλλί που θυμάμαι. Μαλλί Τσιαντάκης, Χέτη. Το θυμάστε αυτόν του γάβρου, πίσω λασποτήρα. Κανονικά, κανονικά. Λοιπόν, μία τέτοια. Τίποτα χοντρούλη. Και τρως και ψεύδεσαι. Και τρως και ψεύδεσαι. Δηλαδή και το τρως τον γκολ και ψεύδεσαι. Δεν έχουμε Σουζί, κανένα. Έφαγες. Κανένα. Σούζι, έφαγες και ας τη συζήτηση. Ας σου λέω Πελαγία μου πως κάνω δίαιτα. Άσε, τρως. Σούζι, τρως. Και ψεύδεσαι και τρως. Έτσι. Σούζα θα κάθεσαι. Αυτά. Με συνοπτικές διαδικασίες τι κάναμε. Κερδίσαμε μέσα σε λίγες ώρες, όχι μέρες, γιατί είναι τόσο κοντά τα μάτς, μέσα σε λίγες ώρες κερδίσαμε αυτούς που πέρσι ήρθαν και μας έκλεψαν το πρωτάθλημα. Γι' αυτό λέω, Θεία Δίκη νούμερο 2 χθες, όπως ο Νονός, όπως ο Άρχοντας των Δαχτυλιδιών.
έχει και συνέχεια. The Lord, the Lord of the Strings. Of the Rings. Τι έκανες πέρσι? Μεθόδευσες την κλοπή. Εσύ, κίτρινη, χάρτινη, εσύ, κόκκινε, γάβρε. Τους πήρα τα δύο μάτς χωρίς να παίξω μπάλα. Ειδικά εχθές. Για μεταξύ μας μιλάμε τώρα, έτσι. Δηλαδή εχθές, αυτό. Πού και να φορμαριστώ δηλαδή. Πού και να παίξω μπάλα, πού και να στρώσω όπως ήμουν πέρσι στο τέλος του πρωταθλήματος. Ή όπως ήμουν ας πούμε στη Μόσχα. Πού και να στρώσω, ντεφορμέ σας τα παίρνω τα ματσάκια. Και ξεκίνησα με μείον 2, μου αφήσατε πρίκα από πέρσι, κι όμως παρόλα αυτά σας πέρασα κιόλας. Με σμπροξίματα από τη διαιτησία σε εσάς, χωρίς φιδό, χωρίς εδώ, χωρίς εκεί, χωρίς τσίπα, χωρίς ντροπή. Και Ολυμπιακός και με τον Πανιόνιο και με τον Αστέρα Τρίπολης, η ΑΕΚ με τον Αστέρα Τρίπολης, ψεύτηκα πέναλτι, ψεύτηκα offside και εχθές, παρότι δεν έπαιξα μπάλα εχθές. Αν με άφηνε πάλι 3 μέτρα offside, τι γίνεται ρε παιδιά εκεί στη Νέα Σμύρνη και στο Καραϊσκάκης? Έχουν κάτι γραμμές, τους ρίχνουν τίποτα? Μήπως επειδή τον παίχτη τον επιθετικό που το λένε όλοι Χασάν, που το κανονικό του όλοι τον ξέραν σαν κόκα, μήπως τρέχει τίποτα, πέρασε τίποτα ο Μαστούρ της Λαμίας απ' έξω από το γήπεδο? Και χάσα τον έλεγχο, ρε τον επόπτη ρε από την Ελβετία. Ρε μήπως ήταν από την Νέα Ελβετία ο επόπτης, ήταν αβαβά Ελβετός. 3 μέτρα πάλι ο Πρίγιοβς ξεκινάει για να κάνει το 0-2 και να κάψουν το Καραϊσκάκης αυτοί. Καταλαβαίνετε τι θα συνέβαινε σε εκείνο το σημείο, έτσι. Δεν χρειάζεται να σας το πω νομίζω. Γίνεται το 0-2 και μετά τις αλεπούς ο θάνατος. Τώρα, όπως μου γράφει και ο αδερφός μου Γιάννης Μανουκίδης. Όπως μου γράφει και ο αδερφός μου Γιάννης Μανουκίδης. Προσοχή, τα μάτια ανοιχτά. Τώρα θα αρχίσουν τα όργια. Όπου παίζουμε εμείς, σφαγή. Όπου παίζουν αυτοί, χάδια. Μεγάλη προσοχή. Το λέμε και είμαστε από τώρα ψηλιασμένοι και προετοιμασμένοι. Τι έγινε λοιπόν? 3 φορές με ξένο διαιτητή, 3 νίκες για τον ΠΑΟΚ. Τι λέτε ρε παιδιά, σοβαρά? Μα τέτοια σύμπτωση? Όλοι εμείς δηλαδή που φωνάζουμε 20 χρόνια, 30 άλλος, ο καθένας από το μετερίζι του και από το μετεπιλάφι του, γιατί είναι ανάλογα τι θέλεις, Χριστοκιώση, που είσαι σήμερα στην κονσόλα κονσολιέρης. Όλο αυτό το διάστημα που λέγαμε λοιπόν ότι, μα αυτοί οι σταλμένοι διαιτητές, οι σημαδεμένοι, οι κύβδηλοι, είναι που κρίνουν τις τύχες των πρωταθλημάτων. Τι έχουν να πούν τώρα αυτοί που 3 φορές με ξένο διαιτητή, που προσέξτε, και με την ΑΕΚ δεν ήταν εντάξει ο διαιτητής, την Τούμπα, και εχθές ειδικά ο από εκεί ο επόπτης, ρε Λεβέντη, μήπως από την έδεσα τίποτα καταγωγή, γιατί καταράκτης τα μάτια. Και δεν είναι ένα offside, είναι 3 offside. Μία που η μπάλα πάει στο πόδι από παίκτη του Γαύρου, στο Ζαμπά, που πηγαίνει στη διεκδίκηση με τον Μπίσεσβαρ, και άλλη μία κεφαλιά που κάνει, δεν θυμάμαι τώρα πώς το λέγανε αυτόν, ο Πόσε. Δεν θυμάμαι πώς το λέγανε αυτόν μπροστά. Στο ξεκίνημα του παιχνιδιού. Πάλι offside. Έτσι λοιπόν θέλαμε να το γλεντήσουμε. Χωρίς να παίξουμε μπάλα, εσείς να κάνετε σουτ και να μην μπαίνει μπάλα με τίποτα μέσα, γιατί αυτό είναι θεία δίκη. Γιατί δεν γίνεται να γλεντάς με κλεμμένα λεφτά. Γιατί δεν γίνεται να γλεντάς με το πόνο του άλλου. Γιατί δεν γίνεται να είσαι κλέφτης και να φεύγεις ανενόχλητος, κύριος, και να κυκλοφορείς την πιάτσα. Και να θέλεις και να λένε και μπράβο σε σένα ότι έχεις το κούτελο καθαρό. Αυτό γίνεται. Έρχεται αργά ή γρήγορα η πληρωμή της συμπεριφοράς σου. Έρχεται η στιγμή που θα πληρώσεις για τα εγκλήματά σου. Αργά ή γρήγορα. Και αυτό έγινε χθες. Αλλά θα το πετύχω, που θα μου πάει. Μια δεν θα το πετύχω, θα το πετύχω. Και βέβαια, το κατάλαβαν και οι ίδιοι χθες. Να ξέρετε, όλη αυτή η νευρικότητα που έβγαζαν οι παίκτες του Ολυμπιακού, ακόμα και αυτοί που πέρσι δεν ήταν στο ρόστερ,
Όλα αυτά τα νεύρα, όλη αυτή η... αυτό το άγχος, αυτό το σφίξιμο να περνάει ο χρόνος, δεν μπορούμε να το βάλουμε με τίποτα. Είναι η νευρικότητα του ενόχου. Είναι η νευρικότητα, το άγχος, οι υδρωμένες παλάμες, ο υδρότας που κατεβαίνει τη σπονδυλική στήλη και πάει μέχρι την Κολοχαράδρα, αυτού που έχει βλάψει τον άλλον, αυτού που ξέρει ότι έκανε κακό και θα το βρει μπροστά του. Ξαναλέω, άλλος το λέει η Θεία Δίκη, πόσο καιρό λέμε, όλοι είμαστε ανήψια της Θείας Δίκης. Άλλος το λέει κάρμα, άλλος το λέει εκδίκηση. Όπως και να το πείτε, όπως και να το πείτε, το ίδιο είναι. Και βέβαια, μένω τραγελαφικά αδιάφορος στα πρωτοσέλιδά του σήμερα ή στους πηχαίους τίτλους στα site τους. Δεν κέρδισε η καλύτερη ομάδα και κέρδισε ο πιο τυχερός. Κανένα πρόβλημα δεν έχω. Θέλετε να είμαι ο χειρότερος και να σας κερδίζω μέσα έξω? Κανένα απολύτως πρόβλημα. Και τι κατάλαβα άλλες χρονιές που ήμουν καλύτερος και με σφάζατε και δεν κέρδιζα? Τι, που μου χτυπούσαν την πλάτη και μου λέω, α, πολύ καλή ομάδα κάνατε εσείς. Μπράβο. Πολύ καλά παίξατε. Αλλά τι να κάνουμε, εντάξει. Ο άλλος ήταν πιο αποτελεσματικό. Ήταν επαγγελματική νίκη. Δεν έχω κανένα απολύτως πρόβλημα. Άσε που προτιμώ από το να διαβάσω αυτά τα άρθρα, τα οποία πάνε να βγάλουν λάδι τώρα χθες στο Γαύρο, προτιμώ να βλέπω το τσιμέντο να πίζει σε φυσικό χρόνο. Να κάθομαι σε ένα σκαμπό από αυτά που παίρνουν οι γιαγιάδες στα πανηγύρια, για να μην έχουν ορθοστασία, και να βλέπω το τσιμέντο να πίζει σε φυσικό χρόνο. Να βλέπω τον γκαζό να φυτρώνει επίσης σε φυσικό χρόνο. Παρά να διαβάζω τα άρθρα τους. Απλά έκανα μια βόλτα και είδα τις επικεφαλίδες, παιδιά. Είδα τους τίτλους με τα κεφαλαία γράμματα. Δεν κέρδισε ο καλύτερος, ο τυχερός κέρδισε και... κανένα πρόβλημα. Πού και να φορμαριστώ. Σας κέρδισα στο ρελαντί. Και τη Χάρτινη και το Γαύρο. Έτσι, έτσι. Με τρεις παίχτες, εχθές. Τρεις, με τρεις παίχτες. Πασχαλάκης, Μπίσεσβαρ, Κρέσπο. Με τρεις παίκτες λέω, σε εμφάνιση κορυφαία, σε εμφάνιση πρώτης γραμμής. Πού και να μπουνε και οι άλλοι σε φορμάρισμα. Πού και να ξεκινήσει η ομάδα να παίζει και μπάλα. Έτσι απλά. Ο χειρότερος ΠΑΟΚ λοιπόν ήρθε και σας κέρδισε. Και μέσα στην Τούμπα κέρδισε τη Χάρτινη, έτσι. Χωρίς να υδρώσει και έτσι ήρθε κάτω χωρίς να παίξει μπάλα. Τι θέλετε, θέλετε χωρίς τελική? Πάω, ξαγαπώ, πάω, είσαι ο ένας. Διπλό μέσα στο Καραϊσκάκι, στο Τηγάνι. Χωρίς τελική δεν έκανε κανένας. Έτσι, για να δείτε πόσο ωραίο είναι το συνέστημα. Πόσο ωραίο. Και στο κάτω κάτω το ίδιο πράγμα κάναμε. Και εσείς πέρσι πήρατε 3 βαθμούς χωρίς να κάνετε τίποτα. Και εμείς λοιπόν πήραμε 3 βαθμούς. Και δεν βάλαμε και γκολ, χωρίς να σκοράρουμε. Ένα μεγάλο μπράβο στο Λεβέι του Βούκοβιτς. Τέτοια αυτογκολ, όταν θυμάμαι είχαμε έναν φίλο όταν πέσαμε μπάλα κάτω τούμπα, άνω τούμπα, εκεί μπροστά στο Χαρίσιο Γεροκομείο, στην Κατηφόρα, πριν γίνει ο περιφερειακός επίσης εκεί στο Κρυονέρι, είχαμε έναν που έτρωγε, όταν έβαζε τέτοια αυτογκολ, απλά δεν μπορούσαμε να το διώξουμε γιατί ήταν αυτός που είχε την μπάλα. Ήταν ο ιδιοκτήτης, δηλαδή όταν είχαμε έναν τέτοιο στην ομάδα και έβαζε τέτοιο αυτογκολ, λέγαμε δεν μπορεί. Σε εξαγόρασαν με γαριδάκια, με χαρτάκια, με κουκουρούκου, με σοκοφρέτες, με κις, με σοκολάτες, δεν ξέρω τι, με σερενάτες. Με τι, με ροξάκια. Αλλά δεν μπορούσαμε να το διώξουμε γιατί ήταν αυτός που είχε την μπάλα. Και του λέγαμε έλα εντάξει την άλλη φορά, εντάξει, έλα μπες και παίξε. Δουλεμένο στην προπόνηση, 100%. 100% δουλεμένο στην προπόνηση. Και βέβαια δεν γίνεται να μην σταθώ στο Λεβέντι που είναι κάτω από την εστία. Το βράδυ που κάνει την νημιώδη γκάφα στο μάτς με την Μπενφίκα, ήξερα τι θα συμβεί. Το είδα κιόλας. Είναι οι γνωστοί τύποι που περιμένουν στη γωνία. Εγώ λέω κάποιοι από αυτούς μπορεί να είναι ΠΑΟΚ, πολλοί από αυτούς δεν είναι,
και απλά περιμένουν την αναμπουμπούλα να σπείρουν τη διχόνοια στις διάφορες ομάδες, στα γκρουπ που είναι παοξίδικα, στις εκπομπές να βγουν, να σπείρουν διχόνοια, να ανακατώσουν τον κόσμο, να βάλουν έναν πάλι στο στόχαστρο, να χτίσουν τις εκπομπές τους πάνω σε ένα άτομο, να κανιβαλίσουν, να κάνουν ποδοσφαιρική και ραδιοφωνική ανθρωποφαγία. Είναι ο Βήχας του Οκτώβριο, ο κλασικός. Παράδοση πλέον, τα Βήχια 2018 και φέτος. Την επόμενη μέρα το πρωί λοιπόν, βγήκα και είπα, Αλέξανδρε Πασχαλάκη, καταλαβαίνεις και εσύ πόσο μεγάλο είναι το λάθος που έκανες. Δύο δρόμοι υπάρχουν. Ο ένας είναι ο δρόμος που πήρε από εκείνο το μαύρο βράδυ με τον Άγιαξ ο Κλάους Αθανασιάδης. Στην ουσία, εκείνο το βράδυ με τα δυο χαμένα του τετατέτ, τερμάτισε την καριέρα του. Δεν μπόρεσε ποτέ να συνέλθει από αυτό. Δεν μπόρεσε ποτέ να αποτινάξει από πάνω, από την πλάτη του, το βάρος του, ξέρεις, ο ΠΑΟΚ αποκλείστηκε εξαιτίας μου. Δύο δρόμοι υπήρχαν λοιπόν. Ο ένας δρόμος είναι αυτός, αφανίζεσαι, σε παίρνει από κάτω, χάνεις το δρόμο σου, χάνεις μια καριέρα μεγάλη και σε τρώει το μαύρο φίδι. Ο άλλος δρόμος ήταν να σκύψεις το κεφάλι, να καταλάβεις το λάθος σου, να δεις τι δεν έκανε σωστά, να δουλέψεις σαν σκυλί στην προπόνηση και να βγάλεις από θέματα. Μόνο σου σε αυτές τις περιπτώσεις δεν γίνεται. Διότι αν έχεις ένα προπονητή που θα σου φορτώσει εύκολα τον αποκλεισμό, θα βρει ένα εξυλαστήριο θύμα, έναν αποδιοπομπαίο τράγο να σε πετάξει δεύτερο και τρίτο τερματοφύλακα, να σε αφήσει ντεμέκ για να συνέλθεις εκτός εντεκάδας και δεκαοχτάδας. Αντίο ζωή, Ελένη Χατζιαργύρη, Μάρθα Βούρτσι, Μπεάτα Σιμακοπούλου, στο λόγο του μικρού λούστρου, ο Βασιλάκης Καΐλας. Πάει, το χάσες. Γεια σας. Αντίθετα, και ο προπονητής δεν σου πήρε τη θέση του βασικού, σε άφησε στην εντεκάδα και οι συμπαίκτες όμως σου στάθηκαν όλοι. Θυμίζω τη στιγμή που κάνει το λάθος, πέφτουν όλοι επάνω του να τον αγκαλιάσουν, να τον εψυχώσουν. Χθες ένα μεγάλο μερίδιο της σπουδαίας αυτής νίκης, γιατί είναι ένα τεράστιο διπλό από άποψη βαθμολογική, από άποψη απαντήσεων, εκδίκησης, θείας δίκης, από άποψη ψυχολογίας για τη συνέχεια, από άποψη εκοφαντικού μηνύματος στην Αθήνα, στους αθλητικούς δικαστές, στους πολέμιους του ΠΑΟΚ, αυτούς που λύσαξαν με τον Λουτσέσκου για τις δηλώσεις του, στους αθλητικούς δικαστές. Ο ΠΑΟΚ χθες φώναξε εκοφαντικά εμείς το διπλό. Και χωρίς να παίξω μπάλα. Πού και να φορμαριστώ, το ξαναλέω. Πού και να βρω τα πατήματά μου. Πού και να παίξω μπάλα, θα αρχίσω να σας μοιράζω τεσσάρες μέσα έξω. Κάνει λοιπόν ένα συγκλονιστικό παιχνίδι εχθές ο Πασχαλάκης. Σώζει στο 2 πάνω στη γραμμή μια δυσκολότατη κεφαλιά στην κλειστή γωνία με το κορμί του. Αλλά και στη συνέχεια λες δεν πρόκειται να φάει γκολ όλο το βράδυ. Και έχω πει και άλλες φορές, το μεγάλο προσόν του Αλέξανδρου, okay, ναι, η αλτικότητά του, τα ρεφλέξ, τα αντανακλαστικά του, η ετοιμότητά του, ναι, όλα, όλα, το πόσο αλτικός είναι, τα είπαμε αυτά, okay. Το μεγάλο του προσόν είναι η τρέλα που βγάζει. Αυτό το πάθος, αυτές οι φλόγες που βγαίνουν από τα μάτια, τον βλέπατε και χθες. Έτοιμος να δαγκώσει σβέρκους, να φάει το οριζόντιο δοκάρι και να φτύσει και τα δίχτυα. Όταν δεν ήταν έτσι, τότε το καταλάβαμε από την πρώτη στιγμή. Αυτό είναι το βασικό του προσόν. Όταν το βγάλει αυτό από το παιχνίδι του, τότε είναι ένας άλλος τερματοφύλακας. Χθες λοιπόν, δικαίως ξεσπάει στο τέλος και πανηγυρίζει έξαλα. Ξεσπάει σε λιγμούς στην αγκαλιά του προπονητή τερματοφυλάκων, γιατί έχει μαζέψει πίεση, ήξερε ότι χρωστάει και ο κόσμος τον στήριξε, δεν τον κρέμασε. Όπως πολλοί θέλουν, το ξαναλέω, στείνοντας εκπομπές γύρω από έναν άνθρωπο, ανθρωποφαγία, κανιβαλισμός. Και δίνει χθες όλη την ψυχή και κάνει μια τεράστια εμφάνιση. Κοντά του, ο δεν θα γίνω ποτέ αφίσα σε παιδικό δωμάτιο, ο έχω πουλήσει μονοψήφιο αριθμό φανελών στην μπουτίκ Άγχελ Κρέσπο. Και χθες, πραγματικά υποδειγματικός, αρχοντικός, μια ήρεμη δύναμη, μαζί με τον Βαρέλα δεν έχασαν ποτέ την ψυχραιμία τους. Και ο τρίτος βέβαια, αυτός που έφαγε το ξύλο χθες,
ο μεγάλος Diego Bisesvar, που στη φάση του γκολ μαζεύει σαν μαγνήτης, πώς μαζεύουν τα γλυκά της μύγες, για να μην πω κάτι άλλο, επάνω του, τσουπ, και οι δύο, χλάτς. Πάρε την μπάλα. Βιερίνια και κάνε από εκεί και πέρα όπως νομίζεις. Αυτοί οι τρεις θεωρώ ότι έκαναν χθες σπουδαίο παιχνίδι. Αυτούς ξεχωρίζω. Και πρώτη στη βαθμολογία. Με μείον δύο πρίκα από πέρσι. Με ανέσχυτο σπρόξιμο και του Ολυμπιακού και της ΑΕΚ. Θα έπρεπε ο Ολυμπιακός την προηγούμενη εβδομάδα με τον Πανιόνιο να χάσει τον Πανιόνιο 1-0. Άρα να είναι τώρα πόσους πόντους πίσω, ή να έρθει χθες να παίξει με μείον 3, με μείον 6, αφού σμπρόχτηκε και στον Αστέρα, με τον Αστέρα Τρίπολης, μέσα στην έδρα του, με ανύπαρκτο offside, σταματούσαν τους παίχτες. Η ΑΕΚ επίσης να σπρώχνεται σκανδαλωδώς, με ανύπαρκτο πέναλτι ο Μάνταλος μέσα στην Τρίπολη. Και παρόλα αυτά είμαστε πάλι πάνω. Πάλι πρώτοι, έχοντας βγάλει ένα πρόγραμμα με δύο ντέρμπι κολλητά. Με τη Τζέλσι μάτς δυσκολότατο. Το μάτς κυπέλου δικαιώνεται λοιπόν μετά το χθεσινό βράδυ για το rotation και για το πώς αντιμετώπισε το μάτς με το συμπολίτη. Το χωρίς κανένα λόγο, χωρίς κανένα άγχος μάτς. Δηλαδή χωρίς καμία, δεν υπήρχε κανένα άγχος, καμιά σκοπιμότητα πέρα από το ταβαντούρι που γίνεται μεταξύ δύο ομάδων που εδρεύουν στην ίδια πόλη. Δεν υπάρχει καμιά σκοπιμότητα, δεν υπάρχει κανένα άγχος για αυτό το μάτς στη διοργάνωση, στη φάση που είναι. Και άοξε πολλά, πάλι, ο Ρασβάν, και εχθές μαεστρικά διαχειρίζεται το μάτς. Δεν υπήρχε περίπτωση να του ξεφύγει το παραμικρό. Παρεπιπτόντως, πριν πάω στο διάλειμμα, από τη στιγμή που τον είδαμε με το κασκόλ της μάνας του, το γνωστό κασκόλ, αυτός περίμενε πώς και πώς να κρύωσε ο καιρός. Ασφιχτιούσε τόσο καιρό. Χωρίς το σκούφο! Πού πάω χωρίς σκούφο! Και χθες με το που μπαίνουμε στο στούντιο, παρεμπιπτόντως άλλο ένα μεγάλο διπλό μέσα στο στούντιο, έτσι. Και όσοι να τα λέμε όλα. Περί γουριών και τέτοια. Ότι ήμασταν στο στούντιο και πάλι ήρθε ένα μεγάλο διπλό. Γιατί παίζει ρε παιδί μου αυτό το γούρι, ήσουν, δεν ήσουν, αυτά κτλ. Οκ. Okay. Λέω λοιπόν, με το που τον βλέπω στην αρχή μετά, παιδιά είναι με σκούφο, δεν χάνουμε. Ξεκινάμε από το χ. Με το σκούφο που καλύπτει μέχρι και τα φρύδια, δηλαδή όλο το κρανίο και τα αυτιά μέσα κτλ. Όπως έλεγαν και κάποιοι, έχει μηχανισμό μέσα, λέει, και ακούει με εδώ επικοινωνία τι του λέει ο μπαμπάς του, ο Λουτσέσκου. Μεγάλες στιγμές. Ζούμου σου λέμε και τα πάντα καίμε. Τεράστιο διπλό, τεράστιο διπλό. Συνεχίζουμε, αυτό είναι, δεν υπάρχει λόγος ούτε για θριαμβολογίες, ούτε κάναμε κάτι συγκλονιστικό. Νικήσαμε τον Ολυμπιακό εκεί πέρα μέσα, το έχουμε κάνει και άλλη φορά. Το έχουμε κάνει και χωρίς να παίξουμε μπάλα. Χωρίς να είμαστε καλοί. Ο κακός ΠΑΟΚ λοιπόν κέρδισε τον καλύτερο Ολυμπιακό της χρονιάς μέχρι τώρα. Χθες ο Γαύρος κάνει το καλύτερο του παιχνίδι. Κανένα πρόβλημα. Γράψτε σήμερα ότι δεν κέρδισε ο καλύτερος. Κανένα απολύτως πρόβλημα. Μπορώ να ζήσω με αυτό εγώ. Δεν ξέρω εσείς αν μπορείτε. Εγώ μπορώ να ζήσω. Θα πάμε σε διάλειμμα. Επιστρέφοντας, το ξαναλέω, θα ανοίξουμε γραμμές να γίνει Μουχαμπέτη και Κλαρίνα έχουμε σήμερα και Σαφέτιδες και Κωνσταντινόπουλους και Δημάκηδες και τα πάντα όλα. Και υπενθυμίζω, κληρώνουμε μία LG τηλεορασάρα 24, καταπληκτικό δώρο με τα μηνύματα μόνο της σημερινής εκπομπής. Γράφετε FM, αφήνετε κενό και το στέλνετε στο 54526. Δίνουμε και κρέατα ενός μήνα από το κρεοπωλείο Μιχάλης στη Μενελάου 29, το κορυφαίο κρεοπωλείο της πόλης. Όποιος πήγε κόλλησε, δεν ξαναπήγε πουθενά, μόνο στον Άγγελο στην Νεάπολη, αυτοί οι δύο είναι. Αυτά είναι τα δύο κρεοπωλεία μας. Και σήμερα δίνουμε τα κρέατα ενός ολόκληρου μήνα μέσα από τα μηνύματα αλλά και μέσα από το σταθερό τηλέφωνο που σε λίγο θα ανοίξουμε γραμμές. Επιστρέφουμε! Εμείς κάθε μέρα βάζουμε κλαρίνα. Σήμερα δεν θα βάλουμε. Άνοιξε μαέστρο, άνοιξε, άνοιξε, άνοιξε! Οχ, πάμε γραμμές. Έτσι, έτσι. Τι ωραία θεία. Είναι μέχρι και ο Χιούι, Λιούι και ο Ντιούι είναι ανήψια της. Για τη φάση του γκολ δεν είπα, δουλεμένη στη φάση και από τον Γιαννιώτη αλλά και από τον Βούκοβιτς. Εξαιρετική η αμυντική λειτουργία του Ολυμπιακού. Έτσι συμβαίνει όταν κατεβαίνετε να παίξετε. Σας κερδίζω και ακόμα όταν δεν είμαι καλύτερος.
Όταν είμαι μέτριος, θέλετε κακός, κάκιστος, ό,τι θέλετε, παιδιά, δεν θα σας χαλάσουμε χατήρι. Παιδιά, ο πελάτης έχει πάντα δίκιο, δεν λέει. Τελείωσε. Απλά πράγματα. Έτσι. Με κατεβασμένα χέρια. Με 3,5 παίχτες. Πάμε στο τηλέφωνο 2310-287-888. Να πω ξανά, κληρώνουμε τηλεορασάρα LG, καταπληκτικά πράγματα. Τρομερά χρώματα, τελευταία λέξη τεχνολογίας, κορυφαίας τηλεοράσης, η LG. Νούμερο 1, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, όπως και στα πλυντήρια που θα βρείτε αυτό το διάστημα. Με πολύ χαμηλή κατανάλωση ενέργειας, αφού εξοικονομούν επιπλέον 30 και 40% ρεύμα από την ενεργειακή κλάση Α3+. Και βέβαια, κρέατα από το κρεοπωλείο Μιχάλη, στον Εύοσμο, κρέατα ενός μήνα. Γράφετε FM, αφήνουτε κενό και το στέλνετε στο 54526 για τα κρέατα ενός μήνα. Πάμε να πάρουμε γραμμές, να ξεκινήσουμε την κουβέντα με εσάς. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα, Κωστή. Γεια σου, Στράτε. Καλημέρα. Γεια σου, φυσικοθεραπευτή. Είναι τα πρωτοβύχια αυτά, είναι το Oktoberfest του φλέματος. Oktoberfest. Και ήμουνα, ήμουνα το Σάββατο, πήγα στην γερμανική σχολή, έτσι. Το ξέρω. Λοιπόν, για τον Πασχαλάκη, μετά το λάθος που έκανε με την Μπενφίκα, είναι ότι τα τεινά είναι δύο. Ή τον διώχνεις, όπως έκανε η Λίβερπουλ με τον Κάριους, ναι. Ή τον στηρίζεις και παίζεις βασικός. Και στο ανταποδίδει. Λοιπόν, το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι εκτός από τον Πασχαλάκη τον ίδιο, θα πρέπει να επενέσουμε και τον άνθρωπο που τον έφερε στον ΠΑΟΚ. Σωστό. Αυτός που... Ποιος είναι, γνωρίζεις? Αυτός 1-0. Όχι. Αυτός 2-0. Σοβαρά τώρα, πέρα από... Τι σοβαρά, γιατί δεν κατάλαβα, λοιπόν, δηλαδή. Δεν γνωρίζεις ποιος είναι, δηλαδή. Ποιος έφερε τον Πασχαλάκη? Ναι. Για πες. Λοιπόν, τον Πασχαλάκη τον έφερε ο Λιούπους Μίχελ στον ΠΑΟΚ. Είχε ανέβει ο Σάββας ο Θεοδωρίδης. Δεν το ξέρω αυτό. Αλήθεια, αλλιώς σου λέγα. Ναι. Δεν το ξέρω. Λοιπόν, στο λέω εγώ. Στο λέω εγώ που το γνωρίζω από πολύ μέσα. Ανέβηκε λοιπόν ο κύριος Σάββας Θεοδωρίδης, ο δικηγόρος του Ολυμπιακού, ο κύριος Λίβας, καθώς επίσης και ένας προπονητής που είχε ο Πασχαλάκης Ακαδημίας του Ολυμπιακού, που πέρασε για ένα διάστημα από εκεί, που ήταν πολύ κοντά, για να τον υπογράψουν και καταφέραν να του υπογράψουν προσύμφωνο. Αυτό όταν ήταν στα Γιάννενα, λες? Όταν είχε μείνει ελεύθερος από τα Γιάννενα. Και την επόμενη Δεν την ξέρω την ιστορία. Πηγαίνει ο Μίχελ να τον προλάβει πριν φύγει για Αθήνα. Τον προλαβαίνει πριν μπει στο λεωφορείο για να κατέβει για Αθήνα και τον παίρνει Θεσσαλονίκη. Άρα λοιπόν, αν ισχύει η ιστορία αυτή, που εγώ δεν έχω κανένα λόγο. Το λέω ότι ισχύει. Ναι, ρε παιδί μου, εγώ πρέπει να βάλω ένα αν. Δεν το ξέρω αυτό. Ρώτησε τον Μίχελ, πάρε τηλέφωνο. Γιατί μιλάω με τον Μίχελ. Το έχει πει ο άνθρωπος. Λοιπόν, άρα όπως είπαμε μπράβο στο Μίχελ που κράτησε τον Λουτσέσκο. Έτσι λέμε μπράβο στο Μίχελ που έφερε τον Πασχαλάκη. Σωστά? Σωστά. Όπως επισημαίνουμε τα λάθη του και τις τραβές του, πρέπει να λέμε και τα σωστά. Αν ένα από τα δύο δεν κάνουμε, δεν είμαστε εντάξει, ας το πω, να μην πω εγκάθητοι και στημένοι. Αν τη μία από τις δύο περιπτώσεις τις αποσιωπήσουμε, ή το λάθος του ή το σωστό του, δεν είμαστε έντιμοι απέναντι σε αυτούς που είναι μέσα στο ακροατήριο. Απλά λοιπόν, πράγματα. Το τρίτο κομμάτι είναι ότι δεν προωθεί σωστά τα προϊόντα που λανσάρεις, φίλε. Ναι. Θα το μαλώσω. Για βέση. Λοιπόν, έπρεπε, όταν έχεις τηλεόραση LG, την προωθείς, έπρεπε να πεις: τηλεόραση LG είναι τόσο μπροστά που θα δείτε ακόμα και τον γκολ του Ολυμπιακού το χτεσινό στο Καραϊσκάκι. Και ας μην μπήκε. Η τηλεόραση αυτή θα το δείχνει. Είναι τόσο μπροστά που θα δείτε το περσινό ματς. Τι έγινε μετά από το θέατρο του Γκαρθία με τις χαρτοτενίες? Μόνο στην τηλεόραση της LG. Και επειδή δεν τοποθετούμε συχνά, θα πάρω ένα-δύο λεπτά για ακόμα από το χρόνο σου. Έχω ποίημα. Ρίχτω. Πάρα πολύ καιρό. Ρίχτω. Να πω ότι αύριο έχουμε γιαγιά. Το καταλαβαίνετε, έτσι. Ήρθε η στιγμή. Σίγουρα. Αύριο έχουμε γιαγιά medium 5. Θα κάνω εγώ τα προεόρτια αυτή τη γιαγιά. Άντε, κάνε τα foreplay. Έτοιμο το record. Έτοιμο, εννοείται. Ρε. Έχω ένα open record παλιό. Με μεγάλη εξάτμιση και spoiler. Λοιπόν, και μυγοπαγίδαφος. Πάμε. Ξεκινάω. 30.000 αγάλματα χθες στο Καραϊσκάκι δεν θα μπορούν να κάθονται για ένα μήνα κοφτάκι. Ας λένε ότι παίξαμε εμείς για τη σκοπιμότητα. 23 τελικές και 0 γκολ είναι ανικανότητα. Οι παίχτες μας οι όριμοι ζουνε δεύτερη νιώτη, γιατί να βάλουμε εμείς γκολ αφού οι άλλοι βάζουνε Βούκοβιτς και Γιαννιώτη. Ίσως Κωστή να κούρασα όλο τον κόσμο ήδη,
του ΠΑΟΚ οι επικριτές τσιμπήστε ένα 5 στα 5 με 8-1 ενεργητικό. Αλλά μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεστε. Έτσι. Κάθε φράγμα το ξεπερνά, του Σάβα η γραφικότητα, εσείς ψωνίσατε παλτά, ενώ εμείς ποιότητα. Ακόμα για πολύ καιρό θα αγνοείς, βρεγάβρε μου τη νίκη, αν μπαίνετε να παίζετε, ο ΠΑΟΚ θα σας τραβά μανίκη. Ο τυφών Ζορμπά στον Πειραιά το έφερε και εις διπλούν το φύκι. Επίσκεψη είχαμε ξάδερφε από τη Θεία Δίκη. Θα πρέπει να γραφτεί παντού, σε πίνακες, σε τείχους και σε κτίρια, πως νίκες από εδώ και μπρος τα βλέπετε μόνο στα δικαστήρια. Πάτε για το πρωτάθλημα με τα κυτρινό μαυρά σας τα αδέλφια, ελάτε να το παίξουμε με μεικτή σας σε τελικό στη Νέα Φιλαδέλφια. Ακόμα και έτσι ανίκανοι είστε για να το πάρετε, χαρτοτενίες και δικαστικά σφυριά για έβλημα να βάλετε. Και άμα σας έτσουξαν πολύ οι παραπάνω στίχοι, να κάνετε ομάδα να κερδάτε και την τύχη. Άντε, γεια. Γεια σου, Στράτε! Δούλεψε, έτσι. Δούλεψε το παλικάρι. Πάμε παρακάτω. Πάρα πολύ ωραίος. Καλημέρα σας. Γεια σας. Καλημέρα. Καλώς το κορίτσι. Καλώς την. Καλό μήνα. Καλή εβδομάδα. Έτσι, καλό μήνα δεν είπαμε, βέβαια. Οκτώβρης. Οκτώβρης, βέβαια. Έτσι, έτσι. Μπήκε τι ωραία που έφυγε ο Σεπτέμβρης. Κάτσε να σε βάλω για τα κρεατάκια. Νάντια, 5-18. Λοιπόν, αυτό λοιπόν, Κωστή, περιμέναμε δικαιοσύνη. Δικαίωση ηθική. Βεβαίως. Έτσι, η αίσθηση είναι. Μου από τον χθεσινό αγώνα είναι ότι η προσπάθεια της ομάδας ήταν μεν καλή. Βέβαια, σε κάποιες περιόδους δεν ήμασταν κυρίαρχοι του παιχνιδιού. Αλλά μετράει το αποτέλεσμα. Οι τρεις βαθμοί. Αυτό. Έτσι. Δεν ήμασταν καλοί. Δεν παίξαμε καλά. Δεν κάναμε ευκαιρίες. Περιμένετε να σου πω κάτι άλλο. Φαντάσου λοιπόν, Άντια, να φορμαριστούμε κιόλας. Να παίξουμε και μπάλα. Έτσι, θέλουμε να συνεχίσουμε έτσι αυτό το σερί και με τις άλλες ομάδες. Δεν είναι μόνο τα ντέρμπι, είναι και οι άλλες ομάδες για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Μα εκεί κάνουν τα εγκλήματα. Αφού τώρα φέρνουμε ξένους διαιτητές και με ξένους έχουμε 3-3, φαντάσου αυτό το πράγμα να έχει γίνει την προηγούμενη, ας πούμε, τριετία, πενταετία, δεκαετία. Πόσα πράγματα θα ήταν διαφορετικά. Αφού λοιπόν δεν μπορούσαν μεταξύ μας, τι κάνουν. Κάνουν τα τρυπήματα και τις λαμογές στα άλλα παιχνίδια με τους υποδεέστερους αντιπάλους που εμείς ματώνουμε για να περάσουμε και αυτοί, βλέπεις, με τις μπρόξιμο γίνεται η ιστορία. Έτσι λοιπόν, έτσι στα πρώτα συνεχίζουμε με δύναμη, με ανεβασμένο ηθικό, ηθικό στα ύψη και συνεχίζουμε έτσι. Λοιπόν. Άντε, γεια καλημέρα! Ζουμπουσού, γεια, γεια, γεια! Μήνα και πάλι, για χαρά! Φιλιά, φιλιά, πάμε παρακάτω. 2310-287-888, επειδή γίνεται ο ρημαγδός στις γραμμές. Όσο πιο σύντομα, τόσο περισσότερο θα μιλήσουν. Καλημέρα, ναι! Γεια σας! Καλημέρα! Ναι. Τι δεν είχε εχθές ο ΠΑΟΚ? Να σου πω τι είχε. Πες μου, Κωστή. Είχε τσατσαρό στο στούντιο, φίλε, να ξέρεις. Καλά, εντάξει. Άσα αυτά τώρα. Όχι, καλά, εντάξει, γιατί είχες βγάλει γλώσσα κάποια στιγμή. Πέρσι είχα βγάλει γλώσσα πολλές φορές. Και μοσχαρίσια. Και ό,τι θέλεις και την παράδειγμα. Χαβά σου κάνω, χαβά. Χαβά για τις αδερφές. Έλα, πάμε. Για πάμε. Λοιπόν, δεν είχε κοστί φόρμα. Πού να αποκτήσει κιόλας. Αντίντα θα είναι, Nike θα είναι. Ό,τι να είναι, φίλε. Από εκεί και πέρα θα κάτι. Από εκεί και πέρα τα τρία συν γκολ θα είναι καθημερινό φαινόμενο. Και όχι μόνο με τους άλλους και με αυτούς. Εχθές αποδείχτηκε λοιπόν ότι με τρεις ή τέσσερις παίχτες αυτούς μπορώ να τους έχω. Φαντάσου. Τους κερδίζω. Και να σου πω και κάτι. Όταν καθί. Ναι. Άκουμε λίγο. Όταν στάθηκα έτσι με την Τζέλσι, όπως στάθηκα ή με την Μπενφίκα ή με όλες αυτές τις ομάδες, τότε πώς δεν μπορώ να κερδίζω και την ΝΑΕΚ και τον Ολυμπιακό. Έτσι πως είναι. Και αυτές είναι με το καλύτερο υλικό τους. Εντάξει. Έτσι ακριβώς. Δεν έχω να φοβάμαι τίποτα. Τίποτα απολύτως. Μόνο το δικό μου κακό εαυτό. Μόνο το και δικό Κωστή, μου κακό εαυτό. Και κάτι. Να σε πω και κάτι. Δεν πέφτει ρε φίλε με τίποτα. Συνεχίζει εκεί πέρα. Κάθετο. Έτσι. Με ποτέ. Τίποτα. Ρίχτε κουβάδες ρε. Ρίχτε τα παγόβουνα από το Τιτανικό. Με τίποτα. Από 12 Μαΐου και μετά. Όσο και αν επιχειρούν κάποιοι.
Έτσι, κρεμάμε καπαρτίνες. Και όσοι προσπαθούσαν να φάνε τον Πασχαλάκη ή τέλος πάντων να γκρινιάξουν και τον Πασχαλάκη, εκτός το παιδί ήταν πολύ καλός. Βέβαια θα μπορούσε να κάνει κάποιες εξόδους έτσι, τουλάχιστον σε κάποια κόρνερ που πηγαίναν προς την αιστεία, αλλά τέλος πάντων ήταν πολύ καλός, έσωσε πολλές φορές την ομάδα. Έσωσε 2-3 από... σίγουρα γκολ, φίλε. Τέλος, αυτό είναι. Σωστά. Αυτό. Λοιπόν, για να μην καθυστερώ γιατί είναι και άλλοι, βάλουμε στις κληρώσεις. Φιλιά, γεια σου Μανόλο. Boy. Πάμε παρακάτω. Ζούμου σου λέμε και κάθε πίκρα και με. Καλημέρα σας, ναι. Γεια σας. Καλημέρα σας. Καλώς το παιδί. Γιώργο. Δεν θα πεις το νούμερο του τηλεφώνου, πες το ξανά. Το δικό σου. 23, όχι, 2310. 2310. 287, οκετό, οκετό, οκετό. Αυτό είναι, να μην πέσεις και να κερδίσεις. Μα έτσι έχει σου λέω. Πιο πολύ δεν πονούσε. Ωραία. Δεν πονούσε πιο πολύ αλλιώς. Με αυτό γκολ, με... Όσες τελικές είχαν 24. Πα. Τι είδωνε. Θέλω να ξέρω τι πρόστιμο θα τους βάλουν. Διότι το πρόστιμο πρέπει να είναι πάνω από 75.000 ευρώ. Γιατί διεκόπη το παιχνίδι για 4 με 5 λεπτά και συνεχίζεις να αυτοί να πετάνε και να κάνουν. Θέλω να δω πόσο θα τους ρίξουνε. Έτσι. Έτσι. Τι ωραία. Ο Μπαρμπασάβας τι είδε. Δεν τον άκουσα, δεν ακούστηκε. Γιατί. Δεν ακούστηκε, τον έχασα χθες. Τι να πει. Σφαγή από τη διαιτησία. Διότι εάν υπήρχε Έλληνας διαιτητής, το σουτ που έχουν κάνει και είναι κλειστά τα χέρια του Ισπανού, του Κρέσπου, ο Έλληνας διαιτητής θα έδινε κατευθείαν μαζί με τον Λέτσμαν το πέναλτι. Έτσι ακριβώς. Τρία μάτς με ξένο διαιτητή, τρεις νίκες. Αυτό είναι αγόρι μου, αυτό. Ακριβώς. Ξένο ακριβώς. Διαιτητή μέχρι και στην Τζανταλίνα Μανταλίνα, μέχρι και στο Μουργές γυναικοχώρι. Μέχρι και στο Μαλακοπή Τριανδρία. Ξένο διαιτητή ήταν μέχρι και στο Θανάση, στο Κουνκάν. Για μένα ήταν μια μεγάλη νίκη, το ευχαριστήθηκα. Όπως είπες, η εκδίκηση έρχεται, τρώγεται, όπως θα γίνει. Πιατάρα. Ακριβώς. Έτσι είναι. Να το καταλάβουν τις σφαγές και τα πρωταθλήματα που έχουν εκλέψει από όλες τις ομάδες, στον Πανιόνιο που μπήκε τον γκολ και δεν μέτρησε. Έτσι είναι ακριβώς. Η ευχαρίστηση. 4-16, είμαστε και στην τηλεόραση μέσα για μόνο τα κρέατα. Στο γραπτό μόνο για τα κρέατα. Γιατί? Να το κάνουμε έτσι. Γιατί διαμαρτύρονται αυτοί που μέχρι τώρα στα κρεατάκια βάζουμε γραπτό, βάζουμε τηλέφωνο γιατί είναι θέμα διατροφής. Γι' αυτό. Διατροφής. Θέμα ανάγκης. Δηλαδή τηλεόραση γιώκε εμείς. Τηλεόραση δεν απεινάσανε δεις. Τι λες και το θέλω, το βλέπω. Την καλή μου μέρα. Άντε, για... να βάλω, θέλετε να βάλετε και αυτά μέσα, να βάλω και αυτά. Να βάλω και αυτά μέσα. Γιώργος, φιλιά πολλά. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Αγόρι μου. Ναι. Καλημέρα. Έλα, πες εδώ, πες το. Κάρε στα περμητίδο λαβερντάσια στο πλικατούριο. Που σημαίνει... Επιτρέπεται να πέσεις, επιβάλλεται να σηκωθείς. Και τι λέμε εμείς. Ζούμου σου λέμε και όλα τα καίμε. Αγόρι μου, έτσι. Κουφάλα νεκροθάφτη, έστειλα δύο πυροσβεστικές. Στη μάντρα τόσο νερό δεν έριξε ο Θεός. Τόσο δάκρυρε. Γιατί κλαίτε ρε στην τηλεόραση της έρθε. Δεν τρέπεσε λιγάκι ρε, σας πήραμε το κοχνί στα καρδιά ρε. Ρε εσείς πάτε καλά ρε. Μάθετε να χάνετε ρε. Τι σας έκανε το πλικάκι ρε. Τι μπήσεις βαρ. Πόσα κιλά κατάρια μπάλα. Όλος ο Ολυμπιακός που πάρα δεν ξέρει μπήσεις βαρ. Δεν ξέρει. Μήπως θέλεις να φύγω. Να καθίσεις. Ναι, να κάνω εγώ εκπομπή. Να κάνω κάτι το ρεπό. Λοιπόν, σας χρωστάω κάτι γαύρι. Εσείς με βρίσατε μέσα στα σπίτια μου, τις μάνες μας και όλα. Και εγώ λέω Ολυμπίκ, Ολυμπί, Ολυμπιακάρα μας. Ναι. Okay, ναι, και τα λοιπά. Ναι, να μην τα πω τα υπόλοιπα. Έτσι, τα ξέρετε. Θα σας τα πούνε όταν θα δείτε στην Τούμπα. Εγώ τώρα γέρασα. Πού και να φορμαριστώ. Πού και να φορμαριστώ.
Δεν τρέπεστε λιγάκι. Ο Θεοδωρίδης βγήκε ακόμα. Ποιος ήταν με την κουκούλα που έλεγε τώρα το απόγευμα. Κάποιος με την κουκούλα λέει δεν κάνει δηλώσεις, φεύγει. Το απόγευμα. Κουκουλώνονται. Αυτοί έτσι έχουν πάθει να κουκουλώνονται. Ναι, δεν τρέπονται λιγάκι. Άρε πάω κανένα. Γεια σου, Παυλάρα μου. Για ένα γκολ κάνετε έτσι. Ένα γκολ φάγατε. Στα χαρτιά μας κλέψατε 6 βαθμούς. Δεν τρέπεστε λιγάκι. Χύμαρο. Αγόρι μου, γεια σου Παυλάρα μου. Ζουμουσάκια μου, χαιρετισμούς όλοι, αθλητήρι τα πάντα. Γεια σου Παυλάρα μου, live. Πάρε και τηλέφωνο μετά να τα πεις. Έκανα φυσιοθεραπεία. Σε βλέπω αγόρι μου. Αυτό, η καλύτερη είναι φίλη γαυροθεραπεία, να ξέρεις. Γαυροθεραπεία, κερδίζεις το γαύρο. Πρωί που έφαγα γαυρόσουπα. Πάμε φιλιά, γεια σου Παυλάρα, πάμε στις γραμμές. Καλημέρα σας. Δέχομαι εισβολές στο στούντιο, όπως βλέπετε. Έλα, ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Κωστή, ο Τριχίλς είμαι. Έλα, ρε Τριχίλς, δεν σε κατάλαβα, φίλε. Όχι μόνο αυτό, και με ψαρωτικό 2 τόνους κάτω ήσουνα. Καλησπέρα, την καλή βραδιά. Ποτέ με την πρώτη. Αγόρι μου. Για πάμε. Λοιπόν, ενώ συμφωνούμε σε γενικές γραμμές σε πάρα πολλά, σήμερα θα διαφωνήσω κάθετα μαζί σου σε ένα πράγμα. Να μου το πεις. Ευθέως. Στον Πασχαλάκη. Ναι. Ρε φίλε, τον έχουμε αποθεώσει, έτσι. Πέρα το ότι κάνει αεράμινα, πέρα το ότι το πλασέ που κάνει ο Φορτούνης πάει πάνω του, το γυριστό του αλουνού που έπτυπιος ο Χασάνογλου, Χασάν, όπως λέγεται, ήταν αδύναμο. Εχθές σώζει 3 γκολ σίγουρο ο Πασχαλάκης ή όχι? Όχι ρε φίλε, δεν τα σώζει ο Πασχαλάκης. Λάθος. Απλά τυχαίνει να είναι εκεί μπροστά. Εξακολουθούμε να διαφωνήσουμε. Στο δεύτερο λεπτό, στη φάση που λες που το βγάζει, είναι ο Πασχαλάκης απλά δίπλα στο δοκάρι και η μπάλα πάει πάνω του. Σε όλο το παιχνίδι. Στο γυριστό του αλουνού είναι αδύναμο το πλασεδάκι. Να σου πω, καταρχήν αυτό το ήταν επάνω του, ήταν στη σωστή θέση για να το βγάλει. Θες να σου πω 10 τερματοφύλακες που δεν ήταν στη θέση τους. Άρα τι λες, ότι δεν ήταν καλός ο Πασχαλάκης, δες. Δεν με πιάνεις όμως. Έτσι, 4 έβγαλε, αλλά και τα 4 ήταν πάνω του. Εντελώς τυχαία, ρε παιδάκι μου. Και θέλω να βγάζει αυτά που δεν βγαίνουν, όχι αυτά που βγαίνουν. Δεν έχει βγάλει αυτά που δεν βγαίνουν μέχρι τώρα. Πάλι δεν με πιάνει το ύφος μου, ενώ με ξέρεις πολύ καλά. Βρε, καταλαβαίνω ότι για το ίδιο μιλάμε τώρα. Για το ίδιο μιλάμε, έτσι. Για το ίδιο θέμα μιλάμε. Ναι, για το ίδιο, το ίδιο πράγμα λέμε. Τι θέλει. Άμα θέλεις την αχλαδιά να τη δεις μιλιά, θα τη δεις μιλιά, ρε παιδάκι μου. Δεν πάει να σου κάνει ο άλλος, ξέρω εγώ, ό,τι θέλει, να σου πει ό,τι θέλει. Διευκρίνησέ το, γιατί πολλοί δεν θα καταλάβουν το λες ηρωνικά. Έτσι. Ναι. Διευκρίνησέ το, γιατί πολλοί. Εννοώ ότι μπαίνω κάποια στιγμή χθες να δω, ξέρω εγώ, στο διαδίκτυο διάφορα πράγματα και υπάρχουν ακόμα αυτοί που ανέφερες που λένε ότι ο Πασχαλάκης είναι διακοσμητικό στοιχείο στον ΠΑΟΚ. Έγινε, δεν πρέπει να παίζει, αλλά πρέπει να παίζει το ταλέντο της ομάδας. Εγώ θα πω ένα μήνυμα προς αυτούς. Ένα μήνυμα προς αυτούς. Βάλτε τον εγωισμό σας και τις επιθυμίες σας και γενικά το εγώ σας, βάλτε το κάτω από τον ΠΑΟΚ. Το κόλλημά σας με κάποιον, την εμπάθεια, την αιμονή σας, τον γουστάρετε, δεν τον γουστάρετε, βάλτε τον κάτω από τον ΠΑΟΚ. Μπορείτε να το κάνετε. Δεν μπορούν. Δεν υπάρχουν τέτοια άτομα. Εντάξει, δεν υπάρχουν. Έτσι, δηλαδή, βλέπεις ένα μάτς τώρα και να σου πω και κάτι. Άντε, εγώ είμαι άμπαλος, δεν ξέρω μπάλα, έβλεπα άλλο αγώνα κτλ. Όταν μπαίνεις και βλέπεις ότι είτε από τη μία πλευρά της ΑΕΚ, είτε από του Ολυμπιακού, είτε από άλλες πλευρές, όχι δικές μας, αναδεικνύουν τον Πασχαλάκη στον κορυφαίο του αγώνα που δεν φάγαμε, ξέρω εγώ, 4, 5, 6, πόσα λένε. Ρε, κατεβάσει τα ρολάχτες. Και μόνο να καταλάβεις. Αυτό είναι, είναι γελίο έκανε... επιχείρημα. Πήγανε πάνω του, λέει. Άκου να δεις, δηλαδή, τι ψάχνει να βρει ο άλλος. Το πιο γελίο είναι θέλω να βγάζει αυτά που δεν βγαίνουν και όχι αυτά που βγαίνουν. Okay. Δηλαδή, άμα κάτι τα αναλύσεις, να βγάζει αυτά που δεν βγαίνουν. Είναι αυτοί που περιμένουν τον Πασχαλάκη να κάνει το ένα λάθος και να τον ξεσκίσουν, φίλε. Αυτό λέω εγώ. Θες σπουδαία εμφάνιση. Θέλουν, δεν θέλουν. Τέλος. Δεν θα σταθώ καθόλου στο γεγονός ότι χάσανε 24 ευκαιρίες και χάσαμε 2-3, γιατί δεν ξεχνάω το ΠΑΟΚ παζιά 1-0-1 με 24-1 τελικά. Δεν με πειράζει να λένε ότι δεν ήμουν καλός. Κανένα πρόβλημα. Ναι, δεν ξεχνάω πέρυσι ότι χάσαμε 2 ντέρμπι στην Αθήνα με 2 κόντρες. Δεν ξεχνάω επίσης για το αυτογκόλ που κλαίνε και λένε βάλαμε με αυτογκόλ κτλ. Δεν ξεχνάω το Βαρέλο το αυτογκόλ, έτσι, που ήταν και από offside του Ιντέγια μα πριν 2 χρόνια. Ακριβώς. Έτσι. Δική με αυτογκόλ χάσαμε. Α του να σκούζουν, φίλε, τώρα είναι το απολαμβάνω σήμερα. Θα πάω να πάρω Ολυμπιακές εφημερίδες. Και το σημαντικότερο, χωρίς να παίζουμε. Έτσι. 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 Μπείτε σε site, γλεντίστε το σήμερα. Αυτό. Μπείτε στα φόρα, μπείτε σε εκεί που έχετε τις ειδήσεις του Ολυμπιακού, διαβάστε τα σχόλια από κάτω. Έτσι. Μια χαρά. Όταν όλα τέλεια. Λέμε... Και κάτι τελευταίο. Όταν λέμε κάποια στιγμή ότι οι ομάδες που έχουν ποιότητα κερδίζουν και παιχνίδια που δεν αξίζουν, είναι αυτό ακριβώς. Δηλαδή, όταν χθες η ποιότητα του ΠΑΟΚ φάνηκε όχι στους υπόλοιπους που κάνανε για μένα ένα μέτριο προς κακό παιχνίδι. Έτσι. Συντηρητικό να το πω. Δεν ξέρω πώς θα το χαρακτηρίσω. Πάντως δεν ήταν αυτό που θέλουμε να δούμε. Φυσικά. Η ποιότητα χθες φάνηκε στον τερματοφύλακά μας. Στον τερματοφύλακα, στον Κρέσπο, παραπρόθεσμα. Αλλά και στον Πίσεσβαν.
αγώνα ήταν άλλο. Ξέρω εγώ στον Μπρίγιοβιτς. Όχι, φάνηκε στον Μπρίγιοβιτς, ακριβώς. Έτσι. Δηλαδή η ποιότητα δεν είναι ξέρεις πάντα 11 παίχτες θα φανεί και από τους 11. Θα φανεί εκεί που χρειάζεται και θα πάρει το αποτέλεσμα, θα σου δείξει ποιος είχε την ποιότητα και το έκανε. Και κάτι άλλο, Θρυχίλς. Μόνο και μόνο που κερδίζουμε την ΑΕΚ εντός. Τον Ολυμπιακό εκτός. Δηλαδή τους δυο που πέρσι μου έκλεψαν το πρωτάθλημα. Έχουμε βγάλει τόσο δύσκολο πρόβλημα και ακόμα υπάρχει κόσμος, όλοι μας που είμαστε δυσταρεστημένοι που δεν παίζουμε μπάλα, φαίνεται πόσο πολύ έχουμε ανεβάσει τον πήχη μόνοι μας, πόσες προσδοκίες έχουμε από την ομάδα, πόσο πολύ έχουμε ξεφύγει. Το ξαναλέω, να κερδίζουμε τα δύο ντέρμπι το ένα μετά το άλλο και να υπάρχει μια ενόχληση μέσα μας γιατί δεν τους πάτησα κιόλας, γιατί δεν έπαιξα και μπαλάρα. Αυτό δείχνει από μόνο έτσι τον πήχη. Ναι. Σε όλο αυτό που λες να συμπληρώσω και να κλείσω ότι είμαστε πέμπτη αγωνιστική παίξαμε. Ναι. Σε τέσσερα μάτς υπάρχει φάση που θα μπορούσε υπό άλλες συνθήκες να κρίνει το παιχνίδι, έτσι. 100%. 100%. Τα τέσσερα από τα πέντε μάτς έχουμε αδικηθεί. 100%. Και χθες, αν γίνει 0-2 στον Μπρίγιοβιτς, τα τρία μέτρα offside, καίγεται το Καραϊσκάκης, να ξέρετε. Γιούχα, αλλιώς ονειρευτήκαμε τον Ολυμπιακό, σπασίματα και τέτοια. Με την Τρίπολη, με τον Πανιόνιο, με τον Όφη, επειδή τα κερδίσαμε τα παιχνίδια, δεν σημαίνει ότι δεν μας έχουν αδικήσει. Γιατί κάποια στιγμή θα κερδίσουμε ένα παιχνίδι, ρε παιδάκι μου, με αμφισβητούμενη φάση και θα λένε ότι όχι, να το πει, δεν πειράζει. Κάβα, κράτα κάβα, εδώ είμαστε. Πάλι θα τύχει μια φάση. Θα τύχει μια φάση. Γεια σου, Θρυχίλη. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Καλημέρα Κωνσταντίνα. Καλώς το φιλάρετο. Καλώς το. Λοιπόν, πρόσεξε, η αθλητική Κυριακή χθεσινή είναι συλλεκτική. Ναι, ναι. Δέστηνα, απόλαυσε το. Είδα. Κυριολεκτικά είχανε κηδεία οι άνθρωποι. Κηδεία, όλοι. Κηδεία. Ο τόνος της φωνής, όλα, το βλέμμα κάτω. Το βλέμμα, όλα. Ο Δάρας, όλοι οι δύο παρουσιαστές. Που έγινε. Να κερδίζει ο ΠΑΟΚ μέσα στο Καραϊσκάκης και να βγάζουν τον αδερφό του Δόνη από τη Γερμανία. Και να μην το λέει κιόλας. Τελικό, παιδιά, να πει: παιδιά, κέρδισε ο ΠΑΟΚ τον Ολυμπιακό μέσα στο Καραϊσκάκης. Δεν πειράζει. Καριωτάκης, άνοιξε πέτρα για να μπω. Μαρινέλα κτλ. Πρόσεξε, σε αυτή την περίπτωση είναι ότι πήρανε ένα πεντάλεπτο ολόκληρο από την Νόβα για να δείχνουν το χειροκρότημα της θύρας 7, που ουσιαστικά όλο το γήπεδο είχε φύγει εκτός από τη θύρα 7. Έτσι. Όλοι οι άλλοι την είχαν κάνει. Η θύρα 7, ο στρατός του Μαρινάκη, καθόταν και χειροκροτούσε για να μην κρεμίσει αυτό έτσι. Που για φανεί, είναι για έτοιμο να καταρρεύσει. Έτσι. Να είσαι σίγουρος ότι όλο αυτό που συνέβη το στηρίζουν πάση θυσία με νύχια και με δόντια. 100%. Επικοινωνιακά, διαιτητικά, παρασκηνιακά, με κάθε τρόπο. Με κάθε. Είμαστε έτοιμοι για όλα, φιλάρετε. Δεν φοβόμαστε τίποτα. Δηλαδή, σκηνοθέτης δεν θα μπορούσε να κάνει τέτοια σκηνοθεσία. Αν το είχαμε σχεδιάσει εμείς, καθόμασταν την Παρασκευή και λέγαμε πώς θέλουμε ρε παιδί μου να τους τσούξει, να τους πονέσει αυτό που μας έκαναν πέρσι. Το θέατρο σκιών με τον άλλο να δαγκώνει τα χυλάκια του, με τα κολάρα, με όλο αυτό. Πώς έτσι, με αυτογκολ, χωρίς να παίξω μπάλα και να κάνουν τόσα σούτ για να μην μπαίνει μπάλα με τίποτα. Έτσι θα το έφτιαχνα. Αλήθεια σου λέω. Και αυτό έγινε. Και πραγματικά το λέει κιόλας η μία εφημερίδα τους. Όχι και έτσι. Όχι και έτσι. Έτσι, όχι. Ναι, έτσι λέμε εμείς. Ναι. Γεια σου, φιλάρετε. Γεια σου, φιλάρετε. Λοιπόν, θα πάμε σε διάλειμμα. Γράφει ο Γιάννης ο Μανοκίδης. Εμείς για 15-20 πυρσούς πριν ξεκινήσει ο αγώνας πληρώσαμε 75.000 ευρώ. Για τα χθεσινά, τι απόφαση θα έχουμε από τον πειθαρχικό που έγινε και διακοπή αγώνα λόγω καπνογόνων. Ερώτηση. Και περιμένουμε απάντηση. Διακόπηκε πόσες φορές το παιχνίδι. Τι εισέπνευσαν οι παίκτες, ας το μην το λέμε τώρα, έτσι. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, τα παιδιά από την Πάτρα που τα θυμήθηκα, έτσι. Αφού έχουν θεία δίκη τραγούδι. Μην παίρνετε άλλο, θα πάμε σε διάλειμμα. Υπενθυμίζουμε, χορηγή πρώτης ώρας, ηλεκτρονέτ Παπουκής Νικολαίδης. Ήρθε επικό μήνυμα από Γιώργο LG. Πρόσεξε τώρα, ο διευθυντής τι κάνει. Λέει, καλημέρα Κωστή, κάθε φορά που θα κατεβαίνουν να παίξουν αυτά θα παθαίνουν. Μεγάλη χαρά για το λόγο αυτό την 24, καν την 28. Δηλαδή, μέσα στη διάρκεια της εκπομπή, ακούει ο Mr. LG και λέει την 24, καν την 28. Άρα, μεγαλώνουν οι διαστάσεις, οι ίντσες. Θέλω να σας πω, κορυφαία. Κορυφαία οθόνη. Κορυφαία χρώματα. Τελευταία λέξη τεχνολογίας. Κλαίει όποιος δεν έχει LG. Κλαίει. Στο σπίτι, σαν θα μπει, θα τρέξει στην LG. Ξεκάθαρο, σας το λέω. Και αυτή την εβδομάδα
πλυντήρια LG οπωσδήποτε. Επισκέπτε στην ηλεκτρονέτ Παπουκίδης Νικολαίδης να δείτε τι φοβερά πράγματα θα βρείτε εκεί από πλυντήρια LG. Τεχνολογία Direct Drive, ώστε να μην μεσολαβεί η μάντα για τη μετάδοση της κίνησης από το μοτέρ στον κάδο, και η απουσία η μάντα αυτό σημαίνει λιγότερο θόρυβος, λιγότερες φορές. Να μην εκνευρίζει τον άλλον που πάει να κοιμηθεί το μεσημέρι, να μην ξυπνάει τα μωρά, όλα, όλα τακτοποιημένα. Και τεχνολογία Turbo Wash. Θα σας τα πω όλα αυτά, θα τα ξέρετε, σουξουμούξου. Άρτος Αχροπλαστία Νικολαίδης, φυσικά χορηγός πρώτης ώρας. Θέλω να σας πω ότι στέλνετε μήνυμα σήμερα για μία 28 πλέον έγινε η τηλεόραση LG. Γεια σου Γιώργο μου. Λοιπόν, τηλεόραση που θα κληρώσουμε στις 10 η ώρα. Σε λιγότερο από μία ώρα. Και κρέατα ενός ολόκληρου μήνα από το κρεοπωλείο Μιχάλη στον Εύωσμο. Πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε. Άρε θεία, άρε θεία δίκη. Άρε θεία δίκη. Βοήθειά μας. Ολυμπή, Ολυμπή, Ολυμπία. Έτσι. Ομάδα, ομάδα, ραμά. Να ζήσετε, να το θυμόσαστε. Ήταν καλύτερος, ήταν πολύ καλός ήταν. Και λίγο άστοχος. Αλλά τι να κάνουμε. Μπαίνουμε στη δεύτερη ώρα. Χορηγός δεύτερης ώρας ΠΑΟΚ ΟΤΟ. 2-11-93 και 5 τάλιρα. 2-11-93-5-5-5-5-5. ΠΑΟΚ ΟΤΟ δημιουργήθηκε αποκλειστικά το προϊόν για τους φιλάδους του ΠΑΟΚ. Ασφαλίστε το αυτοκίνητό σας, τη μοτοσυκλέτα σας, σίγουρα, έγκυρα, με απόλυτη ασφάλεια σε συνεργασία με την κορυφαία εταιρεία, την υποστήριξης Insurance Brokers. Μπείτε, ενημερωθείτε στο paokoto.gr, εκεί θα βρείτε ακριβώς ό,τι θέλετε. Και όχι μόνο αυτό, μπαίνετε και οπωσδήποτε στη σελίδα ΠΑΟΚ ΟΤΟ στο Facebook, πατήστε το κουμπί κλείσε ραντεβού. Και ένας ειδικός του ΠΑΟΚ ΟΤΟ θα σας δώσει την καλύτερη τιμή της αγοράς που δίνει μόνο ο ΠΑΟΚ φιλάδος του. Να πω ότι την Τετάρτη, στο τελευταίο μισάωρο, θα είναι εδώ άνθρωπος από το ΠΑΟΚ ΟΤΟ να εξηγήσει, να σας δώσει διευκρινήσεις, γιατί ρωτάτε για την ασφάλεια, τι περιλαμβάνει, πόσο κοστίζει, όλα αυτά. Εγώ απλά θα πω, το είπα και την Παρασκευή. Πλήρωνα 140 στην προηγούμενη που ήμουνα, τώρα πληρώνω 105 εδώ. 105 στο ΠΑΟΚ ΟΤΟ. Είναι μια διαφορά σημαντική όταν ξέρεις ότι υπάρχει απόλυτη σιγουριά. Φυσικά, λαδόκολα από το κορδελιό στο Χαρμάνκιο, ο μεγάλος Διέγκο Παντσέτα μαγεύει σε συνεργασία με τον Σουτζουκάκη, με τον Γάστρα, με τον Μπριζολάκη και όλη την υπόλοιπη Συντριμ Team σε έναν πλήρως αναγεννησμένο χώρο εκεί στα Ελευθέρια απέναντι από το Μασούτη. Καταπληκτικά πράγματα θα φάτε εκεί, δίπλα στον Αη Γιώργη. Πάμε, πάμε, πάμε να μιλήσετε εσείς. 2310-287-888. Τηλεορασάρα 28 LG. Κορυφαίο όνομα. Πρώτη σε πωλήσεις τηλεόραση εδώ και χρόνια. Κληρώνουμε σήμερα. Και κρέατα από το κρεοπωλείο Μιχάλης για ένα μήνα. Από το κρεοπωλείο Μιχάλης στον Εύωσμο Μενελό 29. Πάμε. Καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Σε εσάς μιλάμε. Πάμε στον επόμενο. Καλημέρα σας. Έλα, ακουστή, καλημέρα. Καλώς τον Σεραίο. Κωστή, ο Παπουκίδης το έκανε το θαύμα. Τηλεόραση να μεγαλώνει ένα μισή ώρα, 4 ώρες. Δεν έχει ξαναγίνει, ρε φίλε. Όσοι θα τελειώσει η κοπή θα γίνει 32. Αυτό μπορεί στο τέλος να πει κλέψε μια σαραντάρα. Τώρα. Ήτανε, πρόσεξε, δεν ήταν ο Παπουκίδης, είναι ο LG. Ο άνθρωπος που είναι ο διευθυντής, να μπορεί ο Ελλάδος, έτσι. Ωραία. Τι γίνεται. Κωστή, ρε φίλε. Κρίμα είναι τον Πασχαλάκη να μην τους κάνει τη χάρη τον κόλ που φάγει ο Γιαννιώτης της Γιαννιώτας. Να το φαντάζεσαι. Να κάνει τη χάρη. Φαντάζεσαι. Ρε φίλε, χάρη και αυτά που πάνε έξω. Τα σιρτάκια, ένα κορμί, ένα ψηλά, ρεμίτα. Τα χαμηλά, σκυλιάζει, φλόγες πετούσε χθες πάλι. Τι να πούμε τώρα για το παιδί. Και φίλε, αυτή η διαφήμιση που λες με την πίτα την τετράγωνη πειράζει εμείς που τη δώσαμε και ήταν στρόγγυλη. Για φίλε, μιλάμε. Σαν την πίτσα δεν έχει. Δεν έχει, φίλε, τώρα τι να έχει. Αλλά την παραδοσιακή τη στρόγγυλη. Βρε, όπως και να είναι. Σαν την πίτσα, φίλε, πίτσα πάλι, ωε. Κωστή. Κάτι για την πίτσα, για την πίτσα καβάλα και τέτοια. Ξέρεις, μετά έχει διάφορα. Είσαι τελείως για την πίτσα. Κάτι παλέμαχα γελάδια που λέγανε για τον Πασχαλάκη που παίξανε και τη θέση. Παρακαλούσαν να σου πω για αυτή τη φάση να γίνει κατά του Πασχαλάκη, αλλά δεν σε κάνει χάρη. Ούτε ο Λουτσέσκου που έχει 7 μήνες να χάσει εκτός έδρας, φίλε. Δηλαδή, παίρνεις και λες εκεί τα παράπονα σου. Ξέρεις ότι είμαι εναντίον αυτού. Ναι, παίρνεις, έχεις παράπονο από όποιον έχεις, παίρνεις και λες εκεί τη γνώμη σου, εφόσον βγάζεις γραμμές.
Δεν είναι, θέλω να είμαστε εντάξει αυτό το πράγμα. Έτσι, έτσι, το έχουμε ωραία. Συμφωνήσει. Το κλείνω εδώ, Κωστή. Ναι, δεν είναι κοιτίο παραπώνουν ναι, εκπομπή. Ναι. Έτσι, δηλαδή παίρνεις εκεί και του λες, ναι. Γιώργο, ναι. Διαφωνώ μαζί σου αυτό. Δεν σε ακούει, δεν μπορεί να μιλήσει, ρε φιλόπουλος. Δεν μπορεί να μιλήσει, αν μπορούσε να μιλήσει, θα τον ξεβράκω, δεν μπορεί να μιλήσει. Κωστή. Ναι. Ξέρεις την κόλλη θέλα να φάει χθες ο Ολυμπιακός. Για πες. Χειρότερο από αυτό που έφαγε. Χειρότερο από αυτό που έφαγε. Στουτκάρδι Βέρντερ, το είδες. Το είδα. Που έδινε τις κάρτες ο. Έφτιαχνε τις επικαλαμίδες και του γυρίζει την μπάλα και τρώει. Αυτό γκολ από αράουτ. Δεν έχει ξαναγίνει. Τέτοιο γκολ ήθελα να φάει, ρε φίλε. Έλα, και αυτό που φάγανε ωραίο ήταν. Δεν είναι. Όχι, εκεί είναι ακόμα καλύτερο. Δεν υπάρχει όποιος δεν το είδε, παιδιά, να το δει. Ο ένας κάνει την κίνηση, χύνω τα νερά με τη λεκάνη στο μπαλκόνι. Και ο άλλος κάνει την κλωτσιά που. Τι να σου πω, σε κάτι ταινίες. Από τρελές σφαίρες ήταν το διώξιμο. Θυμάστε τρελές σφαίρες. Βάλε και στις κληρώσεις, ναι. Σε έβαλα. Πες μου λίγο τα τρία τελευταία ψηφία, Στέλιο. 283, είναι και τηλεόραση μέσα. Τώρα τι να σας κάνω. Έβαλα και την τηλεόραση μέσα. Όλους. Θα σας βάλω. Όλους. Έγινε. Φιλιά, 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 φιλιά. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα, Κωστή. Καλώς την, ναι. Γεια σου, Εύη. Τι κάνεις. Εδώ. Καλή εβδομάδα. Τα στραβά μάτια. Καλό μήνα να έχουμε. Τέλειος ο μήνας. Τέλειος. Ο Σεπτέμβρης ο παλιό Μπίμπιπ έφυγε. Τι να πω, τι μας άφησε. Κωστή μου, τι ωραία που ήτανε. Εγώ πιο πολύ το ευχαριστήθηκα έτσι παρά να παίζαμε και να. Είναι αυτό που χαϊδεύεις και την κυλίτσα και λες. Αχ, ωραία παιδιά. Αράς και πεις στην καρέκλα. Ρε παιδιά. Αχ, ευχαριστώ. Τι ωραία, ρε παιδιά. Φίλε, φέρα μας και πέντε σόδες. Αχ, Κωστή μου, λοιπόν, εκείνο που με στεναχωρεί είναι παίρνω σήμερα το πρωί τον Κρεοπόλη να τον παραγγείλω κάτι. Ναι, με λέει, αλλά δεν παίξαμε πολύ καλά. Τι ομάδα είναι ο Κρεοπόλης? Η ομάδα μας είναι, μαζί είμαστε, πηγαίνουμε έξω ναι. Αυτά και τα βλέπουμε. Και λοιπόν, φαντάσου, αυτό που έλεγα πριν, πόσο ανεβάσαμε ναι. Τον πύχη. Να κερδίζουμε ΑΕΚ Ολυμπιακό και να μας μένει και ότι να δεν παίξαμε μπάλα. Του λέω ρε Αλεκάκη, κάτσε να δεις. Δεν είναι έτσι ακριβώς τα πράγματα. Έχουμε παίξει 7 αγώνες ευρωπαϊκούς δύσκολους, μέσα έξω 7. Παίξαμε ντέρμπι, παίξαμε με τον Πανιόνιο έξω, παίξαμε με Αστέρα, παίξαμε... Έχει καταπονηθεί η ομάδα. Πάρα δεν είναι εύκολο πράγμα. Δηλαδή να μην είμαστε, εμείς ζητάμε και εμείς. Όχι ρε παιδιά. Και να πω και κάτι ρε Εύη. Τώρα θα γίνει και το... Να σου πω το... και κάτι. Πριν πόσο καιρό λέγαμε κατεβαίνει η ομάδα και μετά από τα Τέμπη στην Αθήνα χάνει με κάτω τα χέρια. Τέλειωσε. Αμπράβο. Εδώ τώρα βλέπεις το έχουμε κάνει να στο κύπελο, να έτσι, να αλλιώς. Όχι ότι και χτες δεν έγινε το... Γιατί κοίταξε αυτή τη στιγμή θα ήταν 0-2. Και δεν θα μιλούσαμε για σπασίματα θα έχει. Συγγνώμη, όταν μια ομάδα προηγείται, τι περιμένει, να ανοιχτεί άλλη ομάδα, φυσικά, να κάνει κάποια αντεπίθεση και να σκοράρει. Αυτό κάναμε. Ωραία. Αυτό δεν κάναμε. Ο επόπτης καταράκτης. Α, μπράβο. 2-3 μέτρα πίσω, αυτό ήταν λουκούμι. Του Πρίγιοβιτς ήταν 90% γκολ, για να μην πω παραπάνω. Ξέρεις καλά ότι αν έφευγε, τέταρτε. Γεια σας. Πόσα λήφθη στο βουτυράκι στη Βρυγανιά. Άρα δεν μιλάμε πλέον για τύχη. Όχι βέβαια. Γιατί με το 1-0-1 το γκολ ναι. Λες. Και ύστερα αλλάξαν τα λόγια του Λουτσέσκου. Λουτσέσκου ότι είπαμε και είχα ξερόλο και η τύχη. Αυτοί το γυρίσαν ότι είπε, εδώ λέει και ο προπονητής τους είπε ότι κερδίσαν από τύχη. Ναι, δεν πειράζει. Ας πούν ό,τι πραγματικά. Εύη, Εύη, δροσερή αναπνοή. Αέρας στα φύλλα, στα δέντρα. Αυτό μου άρεσε, το καταυχαριστήθηκα. Άσε το πουλάκι μου, αυτό. Άσε να λέμε τώρα. Έτσι. Ναι, δεν είμαστε, ήσασταν οι καλύτεροι. Εσύ, θέλετε, έτσι. Και έχουμε και δύσκολο παιχνίδι την Πέμπτη πάλι. Α, θα τα δούμε αυτά όταν έρθει η ώρα. Μην το ξεχνάμε. Να πω ότι θα έχουμε... Ακόμα δεν τελειώσαν τα ζόρια μας. Να πω κάτι, μην το ξεχάσω, επίτρεψέ μου. Την Πέμπτη έχουμε Ρίτζεσι Καζίνο. Έχουμε αμφιθέατρο Βεργίνα. Okay. Έχουμε εκδήλωση εκεί. Θα δώσουμε από αύριο, θα δίνουμε διπλές προσκλήσεις. Να έρθετε, να γουστάρετε, όχι με μηνύματα, με το τηλέφωνο θα το κάνουμε. Να έρθετε εκεί, να δούμε στη μεγαλύτερη οθόνη της πόλης τον αγώνα που είναι πάρα πολύ σημαντικό το παιχνίδι με την Πάτε. Θέλουμε χ τουλάχιστον. Με μπαστούνια δέχεστε. Έλα με ό,τι τραπουλόχαρτο θες. Και με σπαθί και με ρίγα. Μόνο μπαστούνια, ό,τι θες. Γεια σου, Εύη! Βάλε με στην κλήρωση, βάλε με. 3-38. Με μπαστούνια, ναι. Άλλοι θα τα βρουν μπαστούνια μαζί μας, να ξέρεις. Όχι εμείς. Γεια! Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ζουμου σου λέμε. Καλώς το παιδί, καλώς το Παναγιώτη. Κωστή, θέλω να μας ενημερώνεις όταν παίρνεις άδεια. Κάνουμε μεταγραφές. Ναι, βεβαίως. Γιατί έκαναμε μεταγραφή. Γιατί αυτός που σκόραρε τι ήτανε.
Α, βέβαια, σωστά. Ο Βούκοβιτς. Δεν τον είπα αυτόν. Δεν τον είπα. Είδες. Άλλο ένα διπλό στο στούντιο μέσα, έτσι. Γιατί είχα καιρό να... με τα pre-game και αυτά. Μέσα στο... Άλλο ένα διπλό. Λέω σωστό τώρα. Σωστό και αυτό. Το λέω γιατί κάποια στιγμή δεχτήκαμε bullying από φίλους. Πολύ. Πολύ. Φύγε και τέτοια. Γύρισε και κάναμε μεγάλα διπλά. Όχι μόνο αυτό, γενικά να το λέμε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, θα πω επιγραμματικά ορισμένα πράγματα. Όποιος δεν έχει να πει κάτι, να βγάλει το σκασμό. Πολύ ωραίο. Για τον Λουτσέσκου. Πολύ ωραίο. Για το... Δεν είναι δικό μου. Απλώς το διάβασα κάπου και το λέω. Δεν το είπαν για τον Λουτσέσκου, εγώ το λέω για τον Λουτσέσκου. Ναι. Όποιος δεν έχει να πει κάτι και να... με επιχειρήματα φυσικά να το αντιπληκτρώσει, να βγάλει το σκασμό. Ακριβώς. Ξεκάθαρα. Όσο και αυτό που λέει ο Λουτσέσκου, ότι τον αγαπάει το Μπασχαλάκι, το Μπασχαλάκι. Φυσικά. Και εμείς τον αγαπάμε. Όχι γιατί είναι τρελός ή γιατί είναι καλό παιδί. Γιατί είναι σπουδαίος θερματοφύλακας, φίλε. Α, μπράβο, για αυτό το λόγο. Και μπόρεσε και βγήκε από το πηγάδι στο οποίο έπεσε το βράδυ με την Μπενφίκα. Θέλει κότσια να βγεις και να αναπνεύσεις. Μπορεί να σε πάρει η δίνη, λοιπόν, να βουλιάξεις, φίλε, να πας στον πάτο. Εγώ θα σε πάω πιο πίσω. Θυμάσαι τον γκολ που φάγαμε με τη Βασιλεία. Το θυμάστε το πρώτο γκολ που φάγαμε. Ναι, βέβαια. Το 2-1. Βέβαια. Το 2-1. Βέβαια. Από τότε ξεκίνησε ο πόλεμος εδώ πέρα πάνω από ορισμένα παιδάκια που παίρνουν μικρόφωνο και λένε την άποψή τους χωρίς να πληρώνουν τίποτα. Δεν πειράζει. Ο καθένας έχει την... Δεν την πιάνει την μπάλα. Ο καθένας. Εγώ θα ξαναπώ. Έχετε αντί... και διάφορα τέτοια. Παναγιώτη λοιπόν, μου. Εμείς τον αγαπάμε αυτόν τον τερμάτοφυλακά. Τον αγαπάμε και τον γουστάρουμε. Εγώ δεν λέω ότι δεν μπορεί να παίξει καλύτερα. Μπορεί να παίξει ακόμα καλύτερα. Αλλά είδα έναν άνθρωπο που βγήκε από το μονοπάτι που μπήκε το βράδυ με την Μπενφίκα. Που αυτό το πράγμα μπορεί να σε γονατίσει και να μην συνέλθεις ποτέ. Να τρέμουν τα ποδαράκια σου και να φας άλλα 2-3 τέτοια. Και γεια σας. Ένας άνθρωπος που ευχαριστεί αυτούς που τον βοηθάνε και δείχνει ευγνωμοσύνη στον προπονητή των τερματοφυλάκων. Στο σκιαθήτη που τον αγκαλιάζει και κλαίνε στο τέλος. Γιατί... Στο συμπαίκτη του τερματοφύλακα που τον ευχαριστεί γιατί που κάνουν μαζί την προσπάθεια. Έτσι. Πρέπει να έχεις λίγο σεβασμό σε αυτόν τον άνθρωπο. Είδες πώς ανταπέδωσε τη στήριξη του Ρασβάν στο πρόσωπό του. Δεν τον έβγαλε. Υπάρχει και άλλος τρόπος. Σε βγάζω λίγο για μερικές αγωνιστικές, για να συνέλθεις και τα λοιπά. Αυτό είναι για μένα έτσι, ζωή σε λόγου μας. Σπούδασε αυτός ο άνθρωπος σε ψυχολογία ή όχι. Δεν μανούλα είναι σε αυτά. Μανούλα πρώτη. Μανούλα. Πάντως Κωστή πιστεύω ότι ο άνθρωπος το έχει. Ρε με σκούφο και κασκόλ, δεν χάνω ρε. Τι ποδοσφαιρικά, έβαλε το σκούφο ρε και κάλυψε και το φρύδι. Τι λες τώρα, μόλις τον είδα χθες με το σκούφο, λέω πόσο καιρό περίμενε ο Μπίμπι να πέσει η θερμοκρασία. Με σκούφο και το κασκόλ της μαμάς, δεν χάνει. Τέλος. Και τα γάντια, και τα γάντια. Όλο το σέτρε, θα πάει έτσι, θα πάει ξέρεις τώρα, μέχρι το Μάιο θα το φοράει το σκούφο. Μέχρι το Μάιο. Αυτά. 4.85 βάρμους στις κληρώσεις. Έγινε Παναγιώτη. Να σου πω και ένα συμβάν. Ναι. Το Σάββατο το βραδάκι κάθομαι να δω το τηλεόραση. Και πώς κάνω ζάπινγκ, πέφτω επάνω σε αυτό. Το νου σας ρε μάλι. Το είχε. Καλά, ρε, το είχε. Ναι, ρε. Λέω δεν κάνουμε με τίποτα. Το νου σας ρε μάλι, παιδιά. Αυτό. Δεν... Αυτό είναι. Ρε μάλια. Το νου σας ρε μάλια. Έχουμε μπάτε. Μπάτε σκύλια λέστε και αλεστικά μη δίνετε. Το μυαλό μας εκεί τώρα τελειώσαμε. Σήμερα ασχολούμαστε με αυτούς τους χθεσινούς. Ναι, μετά γεια σας. Το είπε και ο αρχηγός. Ναι, τελείωσε. Να ξεκουραστούμε λίγο και από αύριο μιλάμε. Τελείωσε. Πού και να ανέβει ο Βιερίνια. Πού και να ξαναφορμαριστεί ο Μάτος. Πού και να μπει ο Βέρμπλουμ. Πού και να είναι πάλι στην κατάσταση που πρέπει ο Πέλκας. Εμείς δεν κλείνουμε τα μάτια. Ένα τελευταίο να πούμε παιδιά. Κρέσπο, σ' αγαπάμε και σένα. Δεν υπάρχει, άστο. Ναι. Άστο, ναι, άστο, άστο. Ναι. Αφήσα την πόρτα. Αφήσα την πόρτα της Νεκταρίας και του Θάνου. Θα μου, το ζου κάνω. Σου. Φιλιά, ζου μου σου. Γεια σου, Παναγιώτη. Μαέστρο, διάλειμμα. Α, έχει, ναι, ναι. Καλημέρα, γεια σας. Έλα, καλημέρα. Καλώς τον Καραγιάννη, ρε. Καλώς τώρα, τις προηγούμενες διαφημίσεις περιμένω. Φίλε, υπάρχει κάποιος που περιμένει από την εκπομπή της Παρασκευής, μην είσαι αχάριστος. Ξέχασα να πω και αυτά που ήθελα. Λοιπόν, θέλει να βγει ένας να πει για το μάτσο με τον συμπολίτη. Την άποψή του. Πάρε, για το κύπελο. Καλημέρα. Έλα, μωρή αρρώστια.
Έλα μωρί, πάω κάρα, τρελάνε μας να πούμε. Τρελάνε και το Mr. LG να πούμε και κάτω από τις 2.32. Όσο... Φίλε, αυτό... Όσο νυχτώνει, οθόνη μεγαλώνει. Λέει ο άλλος, ακούς, ο Χρήστος, λέει, μέχρι να τελειώσει η εκπομπή, ο LG θα την κάνει home cinema. Περίμενα τη ιδέα τη εφημίση και ακούω το σερέ να λέει αυτά. Ρε σερέ, άντε ρε σερέ, άσε μα. Τόση ώρα θέλουμε να πούμε κάτι, μα το προλαβαίνει. Αδερφός, αδερφός. Ρε τι γίνεται. Έτσι φίλε, έτσι. Λοιπόν, ένα είναι το σλόγγαν. Να το αλλάξει το LG. Όσο νυχτώνει, οθόνη μεγαλώνει. Έτσι, έτσι, έτσι. Έτσι, βεντούζα, βεντούζα, έτσι, έτσι. Όπως θέλω εγώ θα μπει, δες το στην LG. Γιατί το άλλο, το παλακρό αγόρι, έτσι, βεντούζα, βεντούζα. Έτσι, έτσι. Βάστα τείχο, βάστα τείχο, βάλε. Έλεγε το φαλακρό αγόρι ή το λες εσύ. Μπας και τείχο. Μπας. Παιδιά, το νούμερο 14 είναι το μπας. Πες μου τα τρία τελευταία ψηφία. 190. Τι ωραίος. Έτσι. Ωραίο, ωραία τιμή για ζάχαρο. Φιλιά! Γεια! Γεια, καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Σε εσάς μιλάμε. Τα Ρουμάνικα θες να σου πω. Έλα. Να σου πω καλημέρα στα Ρουμάνικα. Πώς θες να σου πω. Κουτσουρίδιες είσαι. Μπού να δει μηνιάτσα. Έλα αγόρι. Πες το. Για πες, ζούμε μεγάλες στιγμές στα Ρουμάνικα. Τώρα ρε φίλε, εντάξει, είπαμε, δεν έχουμε πάρει και... Έβαμε τη γυναίκα, ακόμα αγγλικά μιλάω. Θα σου το πω εύκολα, το ζούμε μεγάλες στιγμές στα Ρουμάνικα. Αρασβάν Λουτσέσκου. Είδες, με δύο λέξεις το είπα. Με δυο. Λοιπόν, καλώς το παιδί. Ξεκινάω με ένα παράπονο. Να το πεις. Προς όλα τα αφεντικά των ραδιοφώνων, δεν ξέρω ποιοι είναι και στο φινάλε δεν ενδιαφέρει. Ναι. Παοξίδικες εκπομπές. Ρε παιδιά, όχι την ίδια ώρα. Δηλαδή έχουμε βγάλει τα τηλέφωνα τα παλιά πενταετίας, ξέρω κι εγώ, και το ένα παίζει το ένα ράδιο, το άλλο παίζει το άλλο ράδιο, το άλλο παίζει το άλλο ράδιο για να ακούμε τους πάντες. Έτσι είναι αυτά. Έτσι είναι έτσι, αυτά. Όντως. Έτσι είναι αυτά. Λοιπόν, 2-3 πράγματα για μένα, Κωστή. Να πεις. Ξεκινάω από την απαράδεκτη... όχι διαιτησία, τον δεύτερο επόπτη, τον δεύτερο βοηθό που λένε. Αυτό μπουμπούκι για μένα ήταν λίαν επιοικός απαράδεκτος, για να μην πω τίποτα... Ήποπτος. Και ύποπτος μπορούμε να πούμε. Ήποπτος, ακριβώς. Πάει αυτό. Έχω να πω για τον... στη φάση του Κάνιας που βγάζει την παλιά. Ρε φίλε, κάνεις ό,τι κάνεις, βλέπεις, γιατί τον βλέπουμε ότι γυρνάς το κεφάλι δεξιά και βλέπεις τον Ζαμπά, τον είδες. Ναι. Και αντί να του τη δώσεις στο δεξί του το πόδι που είναι το καλό, δίνεις τον Πρίγιοβιτς στο κακό του πόδι. Θέλω να σου πω ένα πράγμα. Για εκείνη τη φάση της αντεπίθεσης λες, αλλά είναι ξεθεωμένος από τον πολυτρεξισμό, ναι, ναι, ο Πρίγιοβιτς. Ναι. Ο Κάνιας, ναι, αλλά τον είδε, φίλε, το άκουσέ με. Τον είδε. Άκουσέ με. Ο Κάνιας, έλα, φίλε, τρέχει τόσο πολύ μέσα στο μάτς. Δεν είναι ότι ονειρεύτηκα. Είμαι ξεκάθαρος. Αλλά είναι ίσως ο μόνος που τρέχει τόσο πολύ στα χαφ. Να ξέρεις. Όσο παίζει έτσι ο Κάνιας και όσο είναι έτσι ο Βέρμπλουμ, δεν θα βγει ο Κάνιας για να παίξει ο Βέρμπλουμ. Να ξέρεις. Να ξέρεις. Τρομερή δουλειά. Χθες κύλιασε πάλι, φίλε. Κύλιασε. Έτσι. Ρε Κωστή, δεν λέω για την όλη... Λες για την πάσα εκείνη. Εγώ θα σου το πω αλλιώς. Λέω για τη συγκεκριμένη φάση, θα σου το πω αλλιώς, που ενώ βλέπει τον συμφωνώ, τον ίδι, συμφωνώ ίδι, απόλυτα. Δώσ' τη δεξιά. Θα σου πω κάτι άλλο όμως. Σκέψου ότι εκεί δεν είναι ο χώρος ευθύνης του. Κι όμως έκανε όλη αυτή τη διαδρομή για να βρεθεί σε θέση 10. Ενώ είναι 6. Βρέθηκε εκεί. Και εγώ θα την έδινα δεξιά. Εκεί που να σκεφτεί ότι ο ένας είναι ξεκούραστος και θα τον παστελώσει και ο άλλος του έχουν κοπεί ανάσες γιατί δίνει μάχη όλο το βράδυ μόνος του. Κατάλαβες. Αυτά. Σωστό. Αυτά λοιπόν. Αυτό τελευταίο που θέλω να πω. Έχω την εντύπωση ότι στα επόμενα 2-3 παιχνίδια, αυτή την εντύπωση έχω εγώ, ότι θα δούμε Τόσκα βασικό. Πιθανόν. Έχω αυτή την εντύπωση ότι... σαν στόπερ ή σαν αριστερό μπακ. Όχι, σαν αριστερό μπακ. Σαν αριστερό μπακ.
Ναι, ναι. Και από κάποιες κουβέντες που είπε εδώ στη ρουμάνικη τηλεόραση ο δικός μας. Ναι. Βλέπω ότι θα προσπαθήσει να τον βάλει μέσα. Έγινε! Και το τελευταίο... Και το τελευταίο... Κάνε επίλογο! Αυτό ναι. για να μην με βάλεις εμένα σε κλήρωση γιατί έχω ρουμάνικο νούμερο. Ναι. Λοιπόν, το τελευταίο... Ρε παιδιά, εκεί στην άμυνα. Γενικά, έτσι. Μα ούτε μία κεφαλιά, ρε παιδιά. Είχαμε χθες θέμα. Χθες είχαμε θέμα. Μία. Δηλαδή, έκατσα και ξαναβλέπω τις fights. Μία. Δηλαδή, απίστευτο. Ναι, χθες είχαμε θέμα. Αυτός ο μεριά έγινε... Ναι, αλλά στο τέλος, εγώ είπα σε καλή μεριά. Φιλιά πολλά στη Ρουμανία. Λοιπόν, γεια. Να σε γερός. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Διάλειμμα κάναμε και μισή. Αβαβά, ε. Ναι, σε λίγο. Καλημέρα. Καλώς τον Γούδα. Έλα, αγόρι μου. Έλα, πάμε. Λοιπόν, όταν με κατεβασμένες στροές από τη μηχανή παίρνεις μέσα στο Καραϊσκάκι διπλό, όταν έχεις ξένους διαιτητές παίρνεις παντού διπλό στην Ελλάδα. Λοιπόν, τι Καραϊσκάκης είναι αυτός, τι ο ΆΚΑ, τι Λεωφόρο. Ακούστε παιδιά, αυτό που έγινε χτες το βράδυ για μένα δεν είχε προηγούμενο. Όπως όλη η Ελλάδα, δηλαδή ενός παοξίδες Έλληνες, όχι γιατί οι Ολυμπιακοί πικράθηκαν πολύ, αυτό που έγινε χτες ήταν η απόλυτη ευτυχία, η απόλυτη χαρά του κάθε παοξί. Όμως θέλω να θυμίσω κάτι σε μερικούς οι οποίοι πραγματικά θέλουν να μας κατασπαράξουν, δεν θα το μπορέσουν, ό,τι και να κάνουν. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί απέδειξε χτες και η διατησία ότι ήταν πολύ σωστή, αν εξαιρέσουμε το λάθος του επόπτη, αλλά με κατεβασμένες μηχανές αναρωτιούνται πώς γίνεται αυτό το πράγμα που να μην μπορεί να χάσει. Δηλαδή φαντάσου η ομάδα να ξεκινήσει το νέο ντεμαράζο το οποίο έκανε πέρσι, αν θυμάσαι, γιατί ο ΠΑΟΚ την κοιλιά την έκανε τώρα και ευτυχώς πέρασε ανώδυνα. Οπότε λοιπόν, φίλε Κωστή μου, είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο και θέλω να πω το εξής σε κάτι φίλους μου Ολυμπιακούς, οι οποίοι μου λέγαμε είχαμε ευκαιρίες, του λέω, και ο Μασούτης βγάζει ευκαιρίες. Βεβαίως. Και ο Ροζίτα Σόκου είχε να η ευκαιρία με τη Σάσα Ντάριο. Αλλά δεν πήρε το μάτς. Να πάτε να ψωνίσετε ευκαιρίες. Εμείς θέλουμε τους τρεις πόντους και στο τέλος θα κάνουμε λογαριασμό το Μάη. Να είσαι μια όμορφη ημέρα και πάντα καλά. Γεια σου Βαλανιδωράκη. Γεια. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι, και τελευταία γραμμή για να κάνουμε διάλειμμα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Το όνομά σας? Αντώνης. Γεια σου ρε Αντώνη. Σ' ακούμε. Λοιπόν, εγώ ήθελα να πω το εξής, αν και με κάλυψε ο προηγούμενος. Ήθελα να πω το προηγούμενο, ας είναι καλά ο άνθρωπος, γιατί δεν γλιτώνω το να λέω τα πολλά. Ναι, μια χαρά έτσι. Ναι, για πες λοιπόν, τι θες. Απλά για τον Πασχαλάκη, αυτό που λέγαμε ότι είναι μια χαρά παιδί, ας πούμε, μ' αρέσει ιδιαίτερα. Αν βελτιώσει δηλαδή και λίγο την έξοδο, νομίζω ότι πάει για Ρεάλ Μαδρίτης αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή, δεν κάνω πλάκα. Λίγο ανέβγαινε, γιατί τα χάπια που πήρε τις πίεσεις δεν βοήθησαν και ιδιαίτερα χθες βράδυ. Α, δεν πιάνουν αυτά, να ξέρεις, τέτοια μάτς, τζάμπα τα πήρες. Αλλά μας πιάνανε, ρε γάμο. Τι έγινε τώρα, δηλαδή, σε παρακαλώ. Το θέμα είναι να έχουμε happy end. Ας το happy για την πίεση και το ζάχαρο. Δεν μας πιάνει. Δεν στρέχει εκείνη τη μέρα, δεν πιάνει σε τέτοια μάτσα, να ξέρεις. Το καλύτερο happy είναι το τρίποντο. Το καλύτερο happy είναι το τρίποντο. Αν πιάνε λίγο την έξοδο, θα ήταν. Καλά, ναι. Θα ήμασταν και με το happy ήρεμοι. Σωστό. Κανένα πρόβλημα, αλλά τι να κάνουμε, μας ζόρισε λίγο. Αλλά σύγκαλα το παιδί, ας παίζει έτσι όπως παίζει και δεν βαριέσαι. Εντάξει, αυτό θέλουμε. Αυτό. Όλοι δέχονται βελτίωση. Να είσαι καλά. Λοιπόν, αυτά, άμα θες βάλαμε και στην κλήρωση. Βεβαίως, πες μου λίγο πάλι. Το όνομά σου. Αντώνης Μέν, 496. Αντώνης, 496. Έγινε Αντώνη, σε φιλώ, σε χαιρετώ. Πάμε σε διάλειμμα. Ξαναλέω για το τελευταίο 20 λεπτό. Όταν επιστρέψουμε, θα κληρώσουμε μία τηλεορασάρα. Όχι απλά 24 που είπαμε στην αρχή, μεγάλωσε κατά τη διάρκεια της εκπομπής, έγινε 28 κατόπιν εντολή LG Γιώργου. Και βέβαια, πέρα από την τηλεόραση LG που θα κληρώσουμε, κορυφαία ποιότητα, κρέατα ενός μήνα το κροπολείο Μιχάλης Μενελάου 29 στον Εύωσμο, επιστρέφουμε! Γερίνια. Μπίσεσβαρ. Μπίσεσβαρ. Της άμυνας για τον Γερίνια. Στην πλάτη, πολύ ναι. Ωραία, βγήκε από εκεί. Και ο μετά, πες μας. Γιαννιώτης χάνει την μπάλα από τον γκολ. Αυτοκόλ. 0-1. Ο Βίκοβιτς στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Ολυμπιακού στο 49. Πώς το χαρά ο χρονητής.
Είπαμε, ψάχνει ο ΠΑΟΚ τον τρόπο να βγει από την πλευρά του Μπίσεσβαρ. Και το βρήκε τον στην πλάτη της άμυνας του Ολυμπιακού. Μην κλαις και μην λυπάσαι που βραδιάζει. Εμείς που ζήσαμε μαζί. Πες μας, πόσο χαρούμενος είσαι. Χθες, παιδιά, αθλητική Κυριακή, μιλάμε... Όχι! Πολύ καθαρά ο Βιερίνια. Μιλάμε. Το έχει ψάξει πολλές φορές από την πλευρά του Ολλανδού και τα κατάφερε τώρα ο ΠΑΟΚ. Σε σένα λέω που ξέρεις πως σου αγαπάω. Μπαίνω στο στούντιο στο 75. Είσαι κουλουράκια. Έχω την ευχή της μάνας μου και πάει και σε άλλες ομάδες, να ξέρεις. Είναι ο άλλος δίπλα μαραμένος. Του λέω τώρα που ήρθα, μην ανησυχείς. Να ξέρεις. Εγώ ήμουν πάλι, φίλε, και στον ΠΑΟΚ εγώ ήμουν. Άχαστο. Τι λες, αγόρι μου. Άχαστος. Άχαστος. Έχουμε και καζίνο την Πέμπτη. Έχουμε και καζίνο την Πέμπτη. Να ετοιμάζεστε εκεί η γιγαντοθόνη. Θα φύγουμε εδώ από το pre-game και θα πάμε από Λέον τον Σοφού. Το μάτσα λείπω. Α, δεν μου αρέσει αυτό. Δεν πάω καζίνο. Εδώ θα είμαι. Εδώ να βγάλουμε διπλό. Πάμε στις γραμμές. Πάμε. Ναι. Καλημέρα. Γεια σας. Για ακόμα 10 λεπτά LG τηλεορασάρα 28 ιντσών. Γράφετε FM, αφήνετε κενό και το στέλνετε στο 54526 και κρέατα ενός ολόκληρου μήνα του Κρεπολίου Μιχάλης. Ναι! Γεια σας, εσάς μιλάμε! Πάρα πολύ σιωπηλός, με το βλέμμα μας τα είπε όλα. Καλημέρα στον επόμενο, next. Ναι, ποιος? Γεια σας! Αυτός! 0-1! Άντρες μου σου! Έλα, αγοράκι μου, έλα! Έλα, καλό στην Πιερία! Άντρες από Κατερίνη, ρε. Καλό στην Πιερία! Για πες! Αυτό είναι, αυτό είναι. Ξέρεις τι ώρα κοιμήθηκα? Και όμορφα κιόλα, 4 ώρα το πρωί. Μαζί κοιμηθήκαμε, φίλε. Και το έβλεπα και το ξανά βλέπα και θα το ξανά μανά. Ένα διωράκι, με ένα διωράκι ήρθα εγώ. Με ένα διωράκι. Και ξύπνησα πάλι και διαβάζω και εφημερίδες. Κοίταξε. Ποιότητα όλοι από κάτω. Ναι, ποιότητα. Κανένα πρόβλημα. Ωραίο είναι να μην κοιμάσαι από χαρά και όχι από λύπη να έχεις αϊπνία. Έτσι, μπράβο. Από υπερένταση να λες τι ωραίο, τι ωραίο. Αυτό είναι ρε μάγκα, αυτό είναι ρε μάγκα Κωστή. Έτσι. Αυτό, φίλε. Χωρίς να παίξω. Χωρίς να παίξω. Ήμουν μέτριος έως κακός. Έτσι. Δεν με νοιάζει, δεν πήγα να παίξω ποτέ. Δεν με νοιάζει, τους πήρα. Σε κάθε. Αντί για. Όπως ακριβώς αυτοί έτσι και εμείς. Χωρίς να παίξω, δεν κέρδισαν. Το ίδιο πράγμα έκανα κι εγώ. Όπως μου το γράφει και η Νανά χθες. Κάρμα. Πέρσι δίχως να παίξουν πήραν 3 βαθμούς. Φέτος εμείς δίχως να βάλουμε γκολ πήραμε 3. Καλημέρα, καλό μήνα. Απλά. Και με περσινή πρίκανη μείον 2 κιόλα. Βεβαίως. Τους πέρασα ενώ σπρώχνονται χωρίς καμία τσίπα. Πέρασα από πάνω. Και τώρα να ξέρεις, από εδώ και πέρα αρχίζει η λησαλέα μάχη, έτσι. Να ξέρεις. Ναι, ρε λεπέτη. Ναι. Είμαστε έτοιμοι. Ναι. Και ένα τελευταίο για να κλείσω. Ο πρίγκιπης έκανε σωστή δουλειά χθες. Πολύ ξύλο έφαγε. Μόνο για Πασχαλάκι, πολύ βέβαια, τρέξιμο. Ναι, είδες πώς απασχολούσε εκεί πέρα. Συνέχεια. Χαιζόντουσαν με το που πλησίαζε με συνέχεια. Συνέχεια. Και αν τον άφηνε, θα το παστέλωνε. Εγώ πιστεύω ότι γινόταν 0-2. Ναι. Και τελείωνε η ιστορία. Ναι. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Έτσι τσούζει πιο πολύ. Δεν στέκομαι στη φάση τη συγκεκριμένη, αλλά ήταν ότι συνέχεια απασχολούσε τους δυο. Συνέχεια. Αφού το ξέρουν, είναι κίνδυνος θάνατος. Δεν ξεμίτησε κανένας, φίλε. Αφού το ξέρουν, άμα του δώσει μια χαραμάδα του. Καταρχήν δεν πήρε όλο το ματς. Πέρα από το τέλος, πήρε εκείνη την μπάσα που ήταν στεναχωρημένη. Λοιπόν, και είχε αδειάσει από δυνάμεις, φαινόταν ο άνθρωπος ότι έδωσε όλο το βράδυ μόνος του. Μπροστά εκεί έδινε μάχες. Εγώ, Κωστή, στέκομαι στον Πρίγκεβιτς. Εμένα μου άρεσε πολύ. Τραβούσε πολύ. Τραβούσε την άμυνά τους. Συνέχεια. Συνέχεια. Σου λέω, δεν... Βαγγέλη, δώσε μου 3 τελευταία ψηφία. 650, λεβέντη μου. Φιλιά, μοντέλο του BMW. Να σε καλά, καλή συνέχεια. Να σε καλά και εσύ. Πάμε παρακάτω. Ζουμου σου λέμε. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Εσύ. Ναι. Όλα εσύ. Καλώς το παιδί. Μου είσαι πει να σε παίρνω τηλέφωνο. Το θέμα είναι δεν μπορούμε να σε πιάσουμε πλέον. Φίλε, πασαλίβομαι με λάδια και ξεγλιστράω. Ναι. Από μερική παίρνω, Κωνσταντίνος. Όχι ρε φίλε, καλώς τα παιδιά. Καλώς τα παιδιά. Τι θέλω να πω. Ναι. Φίλε, θέλω να πω ότι ο ΠΑΟΚ βασικά πιστεύω ότι είναι ντεφορμέ. Ναι. Και πιστεύω είναι τεχνικό ντεφορμέ. Δεν πιστεύω ότι η ομάδα ξαφνικά ξέχασε να παίζει ποδόσφαιρο. Πιστεύω ότι ο Λουτσέσκο έχει βάλει την ομάδα να παίζει έτσι γιατί έχει παίζει, δηλαδή άμα δεις από την αρχή, από τον Ιούλιο, έχει παίξει πόσα παιχνίδια. Πολύ δύσκολα μάτς, με ένταση. Να κρατήσει την ομάδα.
ομάδα. Ακριβώς. Ναι, ναι. Σωστή. Έπρεπε να φορμαριστούμε πολύ νωρίς. Έχεις δίκιο σε αυτό. Από πέρυσι που τον βλέπω, παιδιά, παρατηρήστε πώς επιτίθεται ο ΠΑΟΚ. Χθες με την ΑΕΚ και τελευταίους αγώνες, άμα δείτε στην επίθεση, δεν τραβιέται όλη η ομάδα μπροστά πλέον. Είναι 3-4 που πηγαίνουν μπροστά. Ναι. Πέρυσι έκανε επίθεση από το κέντρο και μπροστά. Θα ξαναγίνει δηλαδή, αυτό. Να ξέρεις, Κωνσταντίνε, θα γίνει πάλι φυσικά, αυτό. Φυσικά όταν, όταν θα μειωθούν οι αγώνες, θα ανεβαίνει, παιδιά, η απόδοση. Και αυτό είναι φοβερό. Και αυτό που περνάνε οι Ολυμπιακοί, ότι κατατύχει. Παιδιά, για αυτούς είναι πολύ μεγάλη ήττα αυτό το πράγμα. Όσο και αν δεν θέλουν να το πιστέψουν, αυτοί παίζουν το χαρτί του και καλά είμαστε καλύτεροι, είμαστε καλύτερη ομάδα. Ομάδα δεν έχουν, παιδιά, αυτή. Δεν πειράζει. Είμαστε χίλιες φορές καλύτερη ομάδα. Και ακούω κάτι αεξίδες, κάτι Εργανούς και αυτά που λένε ότι ο ΠΑΟΚ δεν έχει υλικό. Είναι η ίδια ομάδα από πέρυσι. Εδώ και δύο χρόνια θα έλεγα. Έχει γίνουν δύο-τρεις προσθήκες. Συν τις προσθήκες που ακόμα δεν, έχουν βοηθήσει οι προσθήκες, έτσι. Ακόμα φυσικά δεν έχουν βοηθήσει. Γιατί, βλέπεις ότι όπως είπες, ο Κάνιας, ρε φίλε, άμα παρατηρήσεις, στα μικρούς αγώνες έκανε πολλά λάθη. Χθες και στον τελικό, στα μεγάλους αγώνες, μειώνει πάρα πολύ τα λάθη του. Πάρα μα πάρα πολύ. Και χθες δεν νομίζω ότι έκανε λάθη. Δηλαδή, ορισμένα ήταν. Φυσικά, εντάξει, οι άλλοι πίεζαν, έκαναν, σε πίεζαν από την αρχή. Αλλά και πάλι στην ομάδα στάθηκε. Εγώ, ρε παιδιά, να σου πω κάτι. Έβλεπα τον αγώνα, δεν αισθανόμουν άγχος. Θα σου πω ένα πράγμα. Ο Κάνιας δεν είναι το αμυντικό χαφ, το πρωτοκλασάτο. Όμως, έχοντας το Μαωρίσιο που δεν είναι ο τρεχαλάτζης, είναι ο πιο εγκεφαλικός, δεν είναι ο γρήγορος, κάνει πάρα πολύ βρώμικη δουλειά ο Κάνιας. Πάρα πολύ. Και όσο είναι έτσι ο Βέρμπλουμ, όσο ο Βέρμπλουμ δεν είναι ο Βέρμπλουμ για τον οποίο δώσαμε μάχη και τον περιμέναμε 3 μήνες, ο Βέρμπλουμ που ξέραμε από την προηγούμενη ομάδα του, τόσο θα είναι βασικός και αναντικατάστατος ο Κάνιας. Μόνο όταν είναι έτοιμος ο Βέρμπλουμ, μόνο τότε. Ναι. Και ο Λιμνιός που λένε άλλοι γιατί δεν βάζει το τζαμπά ή μπορούσε να βάλει το τζαμπά. Παιδιά, ο Λιμνιός, άμα δείτε τι χιλιόμετρα κάνει πάνω κάτω. Γύρισε δεξί μπακ, πόσες φορές γύρισε, φίλε. Βλέπετε, παιδιά. Εμείς βλέπουμε μόνο επιφανειακά, βλέπουμε τι έκανε αυτός. Δεν έκανε τίποτα, δεν ακούσει μπάλα. Δεν χρειάζεται να κουμπάσει μπάλα στο ποδόσφαιρο, παιδιά. Γύρισε αμέτρητες φορές, Κωνσταντίνε. Αμέτρητες φορές γύρισε στο κόρνερ και έπαιξε δεξί μπακ. Μπράβο, υποστηρίζει τακτικά το πλάνο του, υποστηρίζει το πλάνο του Λουτσέσκου με ευλάβεια θρησκευτική. Αυτό, αυτό που λένε ότι, λένε ότι ο Πρίγιοβιτς δεν είχε ανάση, φυσικά δεν είχε ανάση, ότι από την άμυνα έσκασε ο άνθρωπος. Πηγαίνει στην επίθεση και είναι επιθετικός, φυσικά δεν θα έχει ανάση. Αλλά δεν τα βλέπουν πολύ. Δεν τα βλέπουν. Δυστυχώς, παιδιά, πρέπει να μάθουμε να βλέπουμε μπάλα. Πολλοί ξέρουν, άλλοι πάλι βλέπουν επιφανειακά κάποια πράγματα. Έγινε, Κωνσταντίνε μου. Και τα καλύτερα έρχονται, εγώ πιστεύω. Να είστε καλά! Φιλιά στην Αμερική! Να είστε καλά, ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Πάμε να πάρουμε. Μην παίρνετε άλλο. Τέλος, μην τηλεφωνείτε άλλο, γιατί έχουμε τρεις γραμμές που περιμένουν και πρέπει να κάνουμε τις κληρώσεις. Καλημέρα! Ναι! Καλημέρα! Καλώς το παιδί! Τι κάνετε, Ζημισακιά? Δόξα τω Θεώ! Καλώς το χάρη! Απαλλάσσεις από Μουρίνιο, να ξέρεις. Επιτέλους, φίλε. Δηλαδή ο Βραχνάς πρέπει να φύγει. Όχι, φίλε, έχει κερδίσει μέχρι και η Χαλαδινή. Ρε, το Μόγες, ξεπέρασε και το Μόγες αυτός, Μασερλάνη. Μάλιστα. Εντάξει, δηλαδή γίναμε χωριό, ξαφνικά γίναμε χωριό. Για πες. Τέλος πάντων, άστα αυτά. Άστα αυτά. Πάμε, μπαμ, σε ακούμε. Είμαι παγοδραυστικό. Ακόμα σπάω πάγο. Δεν μας πέφτει με τίποτα η ψυχολογία. Φέρτε τους κουβάδες. Ρε εσύ, ο Χίτσκοκ τέτοιο σενάριο δεν θα το έβγαζε. Τον αλήτη το Hitchcock. Boo, I'm so happy. Τι ωραία, ρε φίλε. Ρε τι ωραία που είναι, ρε φίλε. Ρε θείο. Τι ωραία που είναι, ρε θείο. Ρε θείο, ρε, σε ευχαριστώ, ρε φίλε, για το κουλούρι. Γεια σου, Χάρη. Φιλιά. Φιλιά. Βάλε με την κλήρωση, Τζουμουζάκη. Πες μου λίγο. 4.59. Φιλιά. Γεια σου, Χάρη. Πάμε. Δύο τελευταίες γραμμές, μην τηλεφωνείτε άλλο. Τρεις, ναι, ναι, πάμε, μπαμ, μπαμ, μπαμ. Καλημέρα. Έλα, Κωστάκη. Δύο ατάκες, ρίχτες. Έλα, Χρήστος, από Εύωσμο. Έλα, Χριστάρα, πες. 7.31, πρώην γείτονας. Γεια σου, Χριστάρα μου. Πες δύο κουβέντες. Ποιος Μουρίνιο, βρε, ποιος Μουρίνιο. Βρε, άστον αυτόν, αυτός ένα μηδέν. Ναι, ναι. Πες καλά, η ομάδα δεν είναι αυτή που έπρεπε για άλλη μια φορά, δεν με ικανοποίησε, αλλά το αποτέλεσμα με ικανοποίησε απέναντι. Και με ικανοποίησε ακόμα περισσότερο όταν άκουγα μετά στο ραδιόφωνο στο αυτοκίνητο ότι ο κύριος Σάβας λέει
πήγε στους επιτελείς του ΠΑΟΚ και έδωσε συγχαρητήρια για την νίκη μας. Έτσι, ε! Υπάρχει ναι, αυτό. Ναι, το άκουσα στο ραδιόφωνο. Ναι. Το άκουσα και κόντεψα να τρακάρω. Δεν το πιστεύω. Τέλος πάντων. Λένε διάφορα τα ραδιόφωνα. Ωραία, έτσι, έγινε έτσι. Χριστάρα μου, Φίμες. Σε φιλώ. Είστε καλά, καλημέρα. Φιλιά, sorry που σας κλείνω γρήγορα γιατί πρέπει να φύγω, να κάνω τις κληρώσεις δηλαδή. Ναι, γεια σας. Καλημέρα. Καλώς τον. Μάγειρας από Κατερίνη. Μπαμ μπαμ, έλα μάγειρά μου, πες την ατάκα σου. Τι κάνουμε. Δόξα τω Θεώ. Λοιπόν, είσαι εγκάθετος, είσαι προβοκάτορας, είσαι μία ακόμη φορά η ομάδα σου, φίλε μου, δεν έδωσε, δεν... Με τους διαιτητές δεν πήρε το πέναλτι στο δεύτερο ημίχρονο ο Μίστερ Βουτιάς. Το είδες. Πώς είδες. Το είδες ρε φίλε. Και ναι. Αυτά τα site ρε παιδιά. Τι να κάνουμε. Μην μας χαλάτε τα πρωινά μας. Από τις 8 η ώρα εχθές δούλευα το πρωί και πήγα και είδα τον αγώνα. Και δεν μπορώ τέτοια πράγματα ρε παιδιά. Δεν γίνεται τέτοια πράγματα. Βουτούσαν, αλλά ξέραν ότι αυτή τη φορά δεν υπήρχε ούτε Αρετόπουλος, ούτε Κομίνης, ούτε Ποντίκης, ούτε Παπάς, ούτε Μίτσιος, ούτε διάφορα άλλα μπουμπούκια. Ρε παιδιά, δεν είναι σωστά. Ρε. Δεν μας κοροϊδεύει ο κόσμος. Μας βλέπουν κι άλλοι. Δεν βλέπουμε μόνο στην Ελλάδα. Και νομίζω ότι έχουν θέμα συνείδησης. Νομίζω ότι έχουν θέμα συνείδησης. Σε παρακαλώ. Εγώ δεν έπαιξα μπάλα εχθές καθόλου, τίποτα, αλλά σας έριξα ένα κολλάκι και το βάλες εσύ με μίσος κιόλας. Και το βάλες εσύ. Μεγάλη μεταγραφή, ο Βουκοβίτς. Ναι φίλε μου, γιατί δεν είμαι μεταγραφάρα, τι είναι. Μεταγραφάρα φίλε. Κάντε σουτ βρε. Εκείνος ο Γιαννιώτης δεν πιάνει απλωμένη κουβέρτα ρε, κάντε τον σουτ βρε. Γεια σου μάγειρα, σε φιλώ. Την καλημέρα μου, 192. Γεια σου μάγειρα. Πάμε τελευταίος και κλείνουμε, ναι! Τελευταία, καλημέρα! Τελευταία, καλώς το κορίτσι! Μπαμ μπαμ! Έλα! Εδώ Τούμπα! Χαρά εδώ. Μεγάλη πλημμυρίζει τις καρδιές μας! Αυτό πολύ το ευχαριστηθήκαμε! Θεία δίκη! Ακριβώς! Όλη η αδικία η περσινή άρχισε να αποκαθίσταται. Το αυτογκόλ αυτό ήταν το κερασάκι στην τούρτα σε εμάς. Έτσι ακριβώς! Και ο τρόπος! Ο τρόπος! Έτσι. Χωρίς να παίξουμε! Ναι, ναι. Έτσι. Και πρέπει να πούμε ότι ο Κρέσπο ήταν πάρα πολύ καλός. Ξερετικός. Γιατί δεν άκουσα, ακούω την εκπομπή σου από το πρωί, δεν πολύ αναφέρθηκε ο Κρέσπο, το παιδί. Είπα, για τον Κρέσπο ήταν ειδική αναφορά και σήμερα. Εσύ είπες, τα άλλα τα ζουμουσάκια όμως δεν ανέφερε. Εντάξει. Αυτά ακουστεί. Ωραία, πες μου, σε βαλώ. Καλημέρα, καλό μήνα, είμαι η Ελένη. Ελένη. 656. Γεια σου Ελένη. Φιλιά πολλά. Καλημέρα, φιλιά καλή πολλά. Εβδομάδα και καλό μήνα. Γεια σου Πολοτζίδη Μπάμπη, γεια σου Γιώργο Γιαννήση, καλημέρα στον Δημήτρη τον Ευρωπόντιο, όπου ο Κάρα έχω τρέλα μέσα στο μυαλό. Γεια σου 907, καλημέρα στην Χατζηγιάννη τη Χριστίνα, καλημέρα Κωστή, καλημέρα σε όλο το Ζουμουσάκι, ο καλύτερος τρόπος να αρχίζει η μέρα μας είναι εκπομπή σου, να είσαι καλά. Γεια σου Μέρη Κυριακού, γεια σου Νίκη Λαβρεντιάδου, γεια σου Ηλιάνα Τζιμοπούλου, καλημέρα καλό μήνα, καιρό έχουμε να δούμε τέτοιο διπλό. Λοιπόν, ο Βαγγέλης από το Πλαγιάρι, δώσε τηλεόραση να χορτάσουμε μπάλα. Καλημέρα στον Χάρη τον Πλιασά. Γεια σου, Λιάνα Τζιμοπούλου. Καλημέρα, όσο ξημερώνει, η ίντσα μεγαλώνει. Προύγιοβιτς. Γεια σου, Παναγόπουλε Βάσο. Γεια σου, Ιβατζίδη Ανέστη. Καλημέρα, Κωστή, όλα τα Ζουμουσόπουλα. Αθήνα πονά και φταίει ο Βοράς. Βάλεμε στην κλήρωση. Ο Γιάννης, καλημέρα. Γεια σου, Μέρη. Γεια σου, Παπούλια Αλέξανδρε. Καλημέρα στον Δημήτρη. Γεια σου, Βερβερή Παναγιώτη. Γεια σου, Εμπερλίδη Νίκο. Καλημέρα στο Γιάννη τον Πασχαλίδη, καλημέρα Κωστή, καλημέρα, καλή εβδομάδα. Ένα γκολ θέλανε, το βάλανε και κερδίσαμε. Ο Γιάννης από Καβάλα. Γεια σου Μπάμπη μου, καλημέρα στον Ανδρέο τον Δημήτρη. Καλημέρα στον Γιώργο τον Γιαννήση, γεια σου Πεντίδη Δημήτρη. Και πολλές ευκαιρίες έκανε ο ΠΑΟΚ και πρέπει να κερδίσουμε χωρίς ευκαιρία. Γεια σου Δάκη Κωνσταντίνε, ΠΑΟΚάρα μου, έτσι γουστάρουμε να σας γλεντάμε μέσα στο τηγάνι από Κοζάνη. Κώστα Ζουμουσού λέμε, γεια σου Παντερμαλή Γιώργη. Γεια σου Μέρη, γεια σου Στέλιο, καλημέρα Ζουμουσού. Τηλεόραση LG, γεια σου Βαγιοπούλου, ευτυχία, Ειρήνη Νικολαίδου. Ήμασταν κακοί, λέει ο 717. Δεν είπα το αντίθετο. Ο Χατζηγιοβανάκης Παναγιώτης, βάλαμε στους διαγωνισμούς. Καλημέρα, εμένα με προβλημάτισε η διαχείριση του 1-0. Όπως με ΑΕΚ ήμασταν κακοί, το είπαμε, δεν ήμασταν καλοί. Σημασία έχει ότι πήραμε τα δύο αυτά παιχνίδια, αδερφέ. Καλημέρα στον Παμπόρη τον Αλέξανδρο. Κωστή, καλό μήνα και καλή εβδομάδα. Από μόνη τη, χωρίς να ξέρει τι κάνουμε εμείς σχεδόν. Για να το δω λίγο, Παπάζογλου. Η τηλεόραση κρέατα, Κωστή φίλε, η θεία δίκη ήρθε και θα τους μπιπ από μόνη της, ξέρει αυτή. Καλημέρα Κωνσταντίνε, ο Κοτανίδης ο Κώστας. Λοιπόν, πάω να κάνω τις κληρώσεις. Μαέστρο, δώσε μου λίγο από το 1 μέχρι το 92. Δύο νούμερα. Το 27 για την τηλεόραση και το 55 για τα κρέατα. Λοιπόν, να πάρουμε. Λοιπόν. Πάμε να δώσουμε τα κρέατα.
Τα κρέατα πηγαίνουν στον Πολουτσίδη Μπάμπη. 6-9-32 σε 6-6-3. Πολουτσίδης Μπάμπης κερδίζει τα κρέατα. Πάω να δώσω και την τηλεόραση. Μην το κουζευτά. Τηλεόραση. Πάρ τον κιόλας τηλέφωνο ή πάρ την. Περίμενε, περίμενε. Η Κυριακού Μέρη 6-9-41 σε 4-37. Πάρ την τηλέφωνο τώρα. Μαριλής 6-9-41 σε 4-37. Κυριακού ή Κυριάκου Μέρη. Μάνου Κυριακού Μέρη. Υπέροχο το δώρο, τι χρειάζομαι. Πάμε να βγάλουμε την τυχερή στον αέρα. Κερδίζεις τηλεορασάρα LG. Κυριακού Μέρη. Βγάλτε στον αέρα να χαρούμε μαζί της. Καταχρώμε δύο λεπτά από την επόμενη εκπομπή από τα παιδιά. Ναι. Τώρα. Παρακαλώ. Παρακαλώ, παρακαλώ, πάρε το δώρο το σωστό. Γεια σου Κωστή μου, καλημέρα, καλό μήνα. Γεια σου Μέρη. Και ξεκινάει πολύ ωραία ο μήνας. Τέλεια, τέλεια, με διπλό του ΠΑΟΚ και με τηλεορασάρα. Υπέροχα, να σε πάντα. Πόσα μηνύματα έστειλες, πόσα μηνύματα έστειλες. Έστειλα τρία. Τρία, μια χαρά, μια χαρά, μια χαρά. Να είσαι τυχερή! Ευχαριστώ. Και εσύ να είσαι πάντα τυχερή! Καλά και να κάνει χαρούμενο τον κόσμο! Αυτό θέλουμε. Αυτά. Πρώτα τον κάνει να ο Πάου χαρούμενο. Γεια σου, Μέρη μου! Και ο παππού... ναι, να σου Μέρη. Γεια σου, Μέρη. Πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Καλημέρα. Αυτά. Ευχαριστούμε την LG. Ευχαριστούμε την ηλεκτρονέτ Παπουκής Νικολαίδης. Φυσικά. Πάω Κότο. Εκεί πηγαίνετε. Εκεί ενημερώνεστε. Πάω Κότο.gr. Χτυπήστε στο διαδίκτυο, μπείτε, ενημερωθείτε για τα πακέτα για να ασφαλίσετε το αυτοκίνητό σας και τη μοτοσυκλέτα σας. Προϊόν αποκλειστικά από τον επίσημο ΠΑΟΚ, δεν υπάρχει τίποτα βαβά. Ενημερωθείτε για τα πακέτα. Να ασφαλιστείτε έγκυρα εκεί που πρέπει. Και βέβαια, λαδόκολλα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιοι, αν δεν έχετε πάει τη βόλτα σας από τη Μεγάλη Αλεξάνδρου 31 απέναντι του Μασούτη στα Ελευθέρια, χάνετε! Πλήρως ανακοινισμένος χώρος, καταπληκτικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη μαζική συμμετοχή και σήμερα έρχεται η Τρόικα, του Λίμπερο δεν φεύγει κανένας, Ζούμου Σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε, η εκπομπή θα ανέβει το απόγευμα στο zoomusu.gr, bye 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 bye!